Έχουμε και ωραία μουσική, έχουμε εδώ τον καλύτερο της πόλης, μας παίζει μουσική, την αφιερώνουμε σε όλους τους φίλους χρυσοδύρες. Μπαίνουμε μέσα, σιγά σιγά βλέπω έρχεται ο κόσμος. Θα μιλήσουμε για τα πάντα εδώ με τον φίλο μας. Καλησπέρα και από μένα. Το Λεωνίδα που έχει πολεμήσει, έχουμε γνωριστεί σήμερα, μην φανταστείτε πολύ περισσότερο. Όταν θα ξεκινήσουμε, περιμένουμε να μπει κόσμος μέσα, Λεωνίδα. Σιγά σιγά μπαίνει ο κόσμος, θα μάθει ιστορίες για θησαυρούς, θα μάθει τα πάντα. Θα γράφετε από ποια πόλη είστε, ποιοι είστε και τι θέλετε να μάθετε. Θα τα δούμε τα σχόλια, κάποια θα απαντήσουμε εδώ. Όποιοι είστε τοξικοί, δεν χρειάζεται να μπείτε να παρακολουθήσετε, να ενημερωθείτε, να μάθετε τα πάντα για θησαυρούς, για ζωή, για ιστορία και πώς ζει ο κάθε άνθρωπος που θέλει να ανακαλύψει ένα θησαυρό, ποιος είναι αυτός, γιατί ψάχνει και τι θέλει να βρει. Έχουμε και το φίλο από τη Δράμα εδώ, τον Λεωνίδα, ένα παλιό χρυσοδύρο. Θα πεις καλησπέρα, δεν είναι ακόμα, μαζεύει κόσμο εδώ, μαζεύουν τα νούμερα. Θα μάθουν αυτές τις ιστορίες, πρέπει να κάτσουν, όποιοι μπαίνουν και φεύγουν θα χάσουν, δεν θα μάθουν τίποτα. Περιμένουμε να μπει κόσμος, τώρα σιγά σιγά μπαίνει ο κόσμος, κοινοποιείτε το like, κάντε tap όλοι για να κοινοποιηθεί, περιμένουμε να μπει κόσμος, μπαίνει σιγά σιγά ο κόσμος, έρχεται, όλοι οι φίλοι είναι, θα μιλήσει για τους θησαυρούς του Λεωνίδα που βρήκε 150 κάσες λίρες. Όχι, θα μάθουν αληθινές ιστορίες με παλιούς έμπειρους χρυσοθύρες. Θα διαφωτίσουμε όλα τα κομμάτια, τα πάντα θα μάθετε, σας περιμένουμε, μπαίνετε σιγά σιγά, κοινοποιήστε ότι κάνουμε σήμερα live για να σας ενημερώσουμε για θησαυρούς. Αν έχετε και τίποτα λίρες στο σπίτι, φέρετε σε εδώ να τις επενδύσει ο Πολατίδης, ξέρει από θησαυρούς, θα μείνετε όλοι φτωχοί. Αν ήρθατε εδώ για να βγάλετε θησαυρούς, είστε πολύ γελασμένοι. Να ενημερωθείτε για να μάθετε τα πάντα. Στο κάθε σπίτι του Χρυσοθύρα θα μάθουν. Έτσι είναι, έτσι ακριβώς. Για πες μας ρε Λεωνίδα, πόσα χρόνια ψάχνεις για θησαυρό? Πολλά, τα χρόνια είναι πολλά. Βέβαια ακολουθούμε τη χρυσοθυρία, παύλα θησαυροθυρία σαν χόμπι και μόνο σαν χόμπι. Πρώτα κοιτάμε το επάγγελμά μας, να πάμε το ψωμάκι. Πάμε να συστηθούμε λίγο Λεωνίδα, τώρα κάνουμε λίγο έτσι σαπατά για να μαζευτεί κόσμος. Για πες μας, από πού είσαι καταρχήν και γιατί ήρθες να με δεις σήμερα από εκεί που είσαι? Πες μας από πού είσαι. Κάνε μια σύσταση στον κόσμο. Πες, είμαι ο Λεωνίδας που πολέμησε. Είμαι ο Λεωνίδας Μαθόπουλος, μεγαλωμένος και κάτοικος Δράμας, καταγωγή Καλυπίτου Δράμας. Λοιπόν, επαγγέλματος θερμοϊδραυλικού, παύλα υδραυλικού ψυκτικού και λόγω δουλειάς ήρθα στην όμορφη πόλη της Έδεσας και ήταν μια πολύ μεγάλη ευκαιρία να σε γνωρίσω από κοντά και όπως το έκανα. Από πού με βλέπεις τόσο καιρό? Τόσο καιρό σε βλέπω από το Instagram, από το YouTube, από το Facebook. Φαίνομαι πιο όμορφος, πιο μάγκας, πιο έξυπνος. Πώς φαίνομαι από κοντά? Είσαι ο αληθινός Γιώργος Παύλα Χρόνης που βλέπουμε στα βίντεο. Πόσα λεφτά θα δώσει αυτός ο Πολατίδης να λες αυτές τις κουβέντες? Ο Πολατίδης δεν μου έδωσε λεφτά. Έτσι, ο Πολατίδης τους πληρώνει όλους για να λένε για αυτό τα καλύτερα. Πόσα πήρες, πες μου τώρα. Ο τώρα. Πολατίδης δεν μου έδωσε παιδιά λεφτά, ο Πολατίδης μου πήρε λεφτά για τα μηχανήματα που με προμήθευσε. Λες να δώσουμε καλά μηχανήματα όλο τον κόσμο? Για να βάλω τα μάτια μου να δω πόσο κόσμο έχω να σοβαρευτώ λίγο. Δεν βλέπω πολύ κόσμο, φεύγουν. Ελάτε εδώ πίσω γλίγορα, γυρίστε. Μαζευόμαστε σιγά σιγά και στο YouTube και στο Facebook και στο Instagram, όλοι δυνατοί, όλοι ωραίοι. Πες μας Λεωνίδα, πόσα χρόνια είσαι στο χόμπι μας? Στο χόμπι είμαι τουλάχιστον 30 χρόνια, βέβαια άκρος ερασιτεχνικά. Όπως προείπα ότι αυτό είναι το χόμπι μου, είναι ένα πανέμορφο χόμπι και θα προσκαλέσω στον κόσμο και αυτό που δεν είναι να ασχοληθεί και να δει τι όμορφα περνάμε με τις έρευνες, με τις βολτίτσες μας στα βουνά. Είναι κάτι πολύ Καλησπέρα, καλησπέρα στον Άγιο Νικόλα. Σου μίλα ρε, ακούγεσαι, μίλα. Στην Κρήτη μας, στην Δράμα, στις Σέρρες, όλο τον κόσμο. Γράψτε από πού είστε.
Δεν βλέπω κιόλας. Κάτσε να πάω λίγο μπροστά να φαίνομαι πιο χοντρός. Είμαι που είμαι χοντρός, να φαίνομαι πιο χοντρός, να τους τρομάζω να φύγουν όλοι. Γεια σου Γιάννη. Έχουμε ο Ρουλέτας. Ποιος είναι αυτός ο Ρουλέτας πάλι να... Έχουμε για αγγλικά ονόματα. Εμείς για να μάθουμε ελληνικά στα γεράματα μάθαμε. Ο Σπύρος. Γεια σου ρε Σπύρο. Δεν μπορούμε να διαβάσουμε. Έχουμε και ράδιο. Έχουμε και ράδιο. Δεν είμαστε ό,τι να είναι. Εσύ μίλα ρε. Πες ιστορίες για θησαυρούς. Θα σε κάνω τώρα. Κάνουμε καλαμπούρι λίγο. Να μαζέψουμε εδώ όλο το ντουνιά. Καλησπέρα. Γεια σου Γιώργο από τον Πύργο. Γεια σας από τα Γιάννενα. Όλη η Ελλάδα εδώ μέσα ήρθε ρε. Πάμε για δόξα άρχοντα. Τι να πάμε να κάνουμε για δόξα. Κάνα θησαυρό θέλουμε. Καλησπέρα και από την Αθήνα μας βλέπουν και από μεγάλες πόλεις τώρα ρε. Γίναμε φίρμες ρε. Και από Αθήνα μας βλέπουν και από τη Θεσσαλονίκη μας βλέπουν. Εμείς οι χωριάτες από παντού μας βλέπουν ρε. Ρε τι γίνεται εδώ ρε. Τι γίνεται εδώ ρε. Μας βλέπουν από πολύ μακριά. Πολύ κόσμος. Αυτή είναι μαγικά αυτά τα κουτιά. Τι κάνουν αυτά εδώ πέρα ρε. Αυτά μπορείς να επικοινωνήσεις με όλο τον κόσμο. Πρώτη φορά βλέπω τέτοια τεχνολογία και τέτοια τεχνοδοσία και κοινοτομία. Θα γίνει χαμός εδώ ρε. Θα γίνουμε γνωστοί ρε. Θα μας μάθουν όλοι ρε. Πού πάμε ρε. Γεια σου ρε αδελφέ. Πάμε για δόξα. Πάμε για δόξα ναι. Γεια σου Παναγίτσα. Γεια σου ρε αδελφέ. Να με ξέρεις και το χωριό μου. Το κάνα γνωστό ναι. Φίλοι μου Χρυσοδύρα, σήμερα ξεκινάμε την εκπομπή. Ελάτε εδώ να μάθετε αληθινές ιστορίες, να μάθετε τι σημαίνει να ψάχνεις ένα θησαυρό, γιατί τον κυνηγάει ο καθένας από όλα τα μέρη της Ελλάδας, από το πιο μικρό χωριό στη μεγαλύτερη πόλη ως στην Αθήνα. Είμαστε πολλά χρόνια σε αυτό το χόμπι. Εγώ το υπηρετώ και σαν έμπορας, γνωρίζω τα πάντα, όμως πάνω απ' όλα κακό παιδί είμαι. Πάμε να πούμε. Είσαι κακό παιδί. Ρε, άσε να λέω εγώ τι θέλω. Εσύ θα λες αυτά που θέλεις να λες. Εγώ θα λέω αυτά που θέλω εγώ, Λεωνίδα μου. Λεωνίδα μου, κάναμε πιο νωρίς μια συζήτηση. Ήρθες από τη Δράμα, είσαι αυτός εδώ πέρα, που είσαι ένα άτομο που δουλεύεις πάρα πολλά χρόνια, σ' αρέσει η δουλειά σου, μου είπες κάποιες ιστορίες και δέχτηκες να κάνουμε σήμερα μαζί μια εκπομπή στο TikTok, στο YouTube και στο Instagram. Δεν ξέρεις πιο πολύ καλά από μένα. Και στο Facebook βέβαια. Ακούγομαι καλά, θέλω να γράφετε. Θέλουμε να πεις την ιστορία που βρέθηκαν οι λίρες στο πάτωμα στη Σμύρνη, που μου είπες στην Τουρκία, που πήγες να τις βρεις. Να σε ακούει ο κόσμος. Απολαύστε από εδώ, εγώ θα καπνίσω λίγο, θα πάω λίγο πιο εδώ. Απολαύστε εδώ πέρα μια αληθινή ιστορία. Τι συνάντησε με πολλά χιλιόμετρα έξω ένα παλιό ψαχτήρι από το φίλο μου το Σούλη. Μαζί με την Χριστίνα είχαν το καλύτερο κανάλι πριν χρόνια. Στο Facebook, στο Instagram, στο YouTube που δεν υπήρχαν τόσο ζωντανά. Αυτοί ενημερώνανε. Οι χρυσοθύρες μαθαίνανε μέσα από αυτό το κανάλι. Βγήκανε καινούργια κοράκια και θέλουν να χρηματιστούν. Άλλοι το κάνουν από χόμπι, δάση ο δώσουμε όλους. Όμως μην τους ξεχνάμε αυτούς τους ανθρώπους. Και αυτό, πώς το λεγόταν, θυμάσαι πώς λεγόταν η σελίδα. Μόλις τη μυθείς θα την πεις. Ναι. Αυτή ήταν η πιο δυνατή. Η Χριστίνα είναι ένα καλό κορίτσι. Ο πατέρας της ασχολήθηκε πάρα πολύ, την έστησε με κάτι φίλους. Παλιοί χρυσοθύρες, μεγάλο σεβασμό και ένα... Πάμε να μας πεις την ιστορία στη Σμύρνη. Εγώ να κάνω ένα τσιγάρο, να δω που δεν με βλέπει η κάμερα, γιατί αυτός ο Κινέζος με πιάνει ο πούστης. Πού να πάω, προς εδώ, έρχομαι. Καλά. Τι να κάνω, πώς να κρυφτώ. Εγώ εδώ πέρα ένα κολοέπιπλο, δεν φεύγει πιο πέρα. Δεν φεύγουν και τα έπιπλα, ρε. Έλα Λεωνίδα μου, δεν πειράζει. Λοιπόν, έχουμε μια ιστορία... Εδώ καπνίζω, εντάξει. Εδώ είμαι καλά, δεν με βλέπει το TikTok. Έχουμε μια ιστορία προσωπική από μια μεγάλη έρευνα. Βέβαια έχουν παρέλθει περί τα 15 χρόνια που έλαβε χώρα. Έγινε στη γείτονα χώρα, συγκεκριμένα σε περιοχή της Σμύρνης. Αξιοποιήθηκε η πληροφορία, έγινε έρευνα, βρέθηκε υπεθυμητή οικία.
Σε δεύτερη φάση, αφού σκεφτήκαμε τα πάντα, τολμήσαμε. Ο Λεωνίδας έκανε ένα ταξίδι για τη Σμύρνη. Είχαν μια πληροφορία ότι εκεί πέρα σε αυτό το σπίτι θα υπάρχει ένας μεγάλος θησαυρός και κάναν αυτό το ταξίδι με μηχανήματα, γιατί έχει μηχανήματα από πού έχετε αγοράσει μηχανήματα παλιότερα, πώς τα φέρατε στην Ελλάδα για να το ξεκινήσουμε λίγο πιο δυνατά. Τότε υπήρχε η εταιρεία Garrett, η White και πάλι υπάρχουν, όμως νομίζω η White έχει κλείσει γιατί η Αμερική έμεινε πίσω στα μηχανήματα. Τώρα ήρθαν καινούργια μηχανήματα με νέα κοινοτομία και είναι πιο δυνατά. Τα Garrett παλιά τα μηχανήματα δεν ήταν τόσο σύγχρονα όσο είναι αυτά με επεξεργαστές, με πολλές συχνότητες, αδιάβροχα. Αγοράζαμε μόνο μπαταρίες. Τώρα τα καινούργια μηχανήματα είναι πολύ οικονομικά, δεν δίνουμε εκείνα τα λεφτά. Φανταστείτε αν είχαν αξία οι δραχμές όταν ζούσαμε. Ένα μηχάνημα εγώ που έφερα που ήταν ένα χαβαλέ όπως είναι τώρα το Simplex που είναι 30 φορές καλύτερο, έφτιαχνε 800.000 ευρώ. Δηλαδή πάρα πολλά λεφτά όταν ένα αμάξι είχε τόσο. Πες μου πώς βρεθήκατε στη Σμύρνη και πήγατε να βρείτε αυτό το θησαυρό. Να μην κουραζόμαστε πάρα πολύ για να το εξηγήσει τι ακριβώς συναντήσατε, πώς σας είπαν οι Τούρκοι, πώς πήγατε στο σπίτι και όντως υπήρχε αυτός ο θησαυρός. Εξήγησέ τα τώρα, Λεωνίδα. Όντως αξιοποιήσαμε τις πληροφορίες που είχαμε, έγινε σε πρώτο ταξίδι έρευνα για να βρούμε την οικία που είχε το ενδιαφέρον. Λοιπόν, αποχωρήσαμε από εκεί, οργανώσαμε ένα δεύτερο ταξίδι. Το ταξίδι, παιδιά, ειλικρινά ήταν πολύ έξοδο, είχε και κάμποσες δυσκολίες, γιατί μην ξεχνάμε σε ποια χώρα επισκεφτήκαμε. Βρήκαμε το σπίτι. Ποια χρονολογία ήταν? Πριν 15 χρόνια. Γύρω στο 2009-2010. Λοιπόν, βρήκαμε το σπίτι, πήραμε το θάρρος, χτυπήσαμε την πόρτα. Ο κάτοικος του σπιτιού ήταν, γιατί βρισκόμασταν σε χωριό της Σμύρνης, δεν θα αναφέρω βέβαια το όνομα, κατοικούσε ο πρόεδρος του χωριού. Είχαμε μαζί μας άνθρωπο που μιλούσε άπτεστα τα τουρκικά, χτυπήσαμε την πόρτα, μας ανοίξανε και η έκπληξη η πρώτη ήρθε από το καλωσόρισμα και η δεύτερη μεγάλη έκπληξη ήρθε ότι η πρώτη κουβέντα του ανθρώπου είναι ότι ξέρω γιατί ήρθατε. Και με το που μου είπε ο συνεργάτης μου αυτή την κουβέντα, λέω πλάκα μας κάνει τώρα, έτσι. Λέει, ξέρω γιατί ήρθατε. Να μην τα πολυλογώ, παιδιά. Τα λεφτά, σύμφωνα με την ιστορία της γιαγιάς, ήταν βαλμένα από καταπακτή κάτω από το ξύλινο του πάτωμα και ο άνθρωπος μας καλωσόρισε μέσα στο σπίτι. Πάμε ταπ, να μην κολλάμε, εσύ λέγε, μίλα. Μας καλωσόρισε στο σπίτι του, μας έστρωσε ένα ωραίο τραπέζι και μας εξιστόρισε ότι το πάτωμα λόγω των πολλών χρόνων που ήταν άρχισε να σαπίζει και ήθελε αλλαγή. Και έτσι πριν να μπει στο σπίτι πήγε να βγάλει το πάτωμα και βρήκαν τα χρήματα. Επίσης μας είπε ότι με αυτά τα χρήματα αγόρασε ένα διαμέρισμα στην Κωνσταντινούπολη, έχει το ένα το παιδί του εκεί που σπούδαζε και το παιδί του σπούδαζε στη Μόσχα. Μας είπε ότι τα χρήματα γίνανε μια πολύ καλή επένδυση, χάρηκα ειλικρινά που γίνανε μια καλή επένδυση, μας περιποιήθηκε και πήραμε το δρόμο της επιστροφής. Δυστυχώς για άλλη μια φορά δεν ήμασταν τυχεροί. Πήγαμε στη βρύση αλλά δεν ήπιαμε νερό. Δεν πειράζει όμως, γιατί αυτό είναι το χόμπι μας. Η έρευνα και το μυστήριο είναι η αγάπη που κάνουμε, που έχουμε για αυτό το χόμπι. Απλώς ο Τούρκος ήταν τυχερός, πήγε να αλλάξει το δάπεδο, γιατί οι θησαυροί μπορεί να κρύβονται σε διάφορα μέρη. Αυτά ήταν μέσα στα σανίδια, μου είπες. Κάτω από το πάτωμα. Κάτω από το πάτωμα υπήρχε αυτός ο θησαυρός. Ο καινούριος ιδιοκτήτης, γιατί ήταν πρόσφυγες, ήταν από τη Σμύρνη, ήταν πόντι. Πόντι ήτανε, πήγανε με την ανταλλαγή πληθυσμού, Ναι. κατοικήσαν άλλοι και μετά
ο πρόεδρος του χωριού αγόρασε αυτό το σπίτι και ξεκίνησε να κάνει ανακαίνιση. Α, δεν ήταν δικό του τότε στην ανταλλαγή, το αγόρασε από έναν άλλο Τούρκο. Ναι. Είναι η τύχη. Η τύχη έχει μεγάλη σημασία για κάθε άνθρωπο που πάει να κάνεις μια ανακαίνιση σε ένα σπίτι και βρίσκεις ένα θησαυρό. Πολλοί μάστοροι, θα σας πω και εγώ τις εμπειρίες μου, γιατί κάθε μέρα έχω δεκάδες, εκατοντάδες, άλλους από κοντά, άλλους από τηλεφωνήματα. Βλέπω κάθε μήνα, μπορεί και να περνάω και τα 1000 άτομα κάθε μήνα, παίρνοντας τηλέφωνα, ρωτώντας, μαθαίνοντας, και όλη αυτή είναι η σχολή του Πολατίδη που έχω μάθει τόσα πολλά. Δεν γεννήθηκα τόσο έξυπνος και δεν είμαι τόσο έξυπνος. Όλοι εσείς με κάνατε να μάθω πολλές ιστορίες και χαιρετίσματα και στην Κοζάνη, στην Παναγίτσα, στο χωριό μου έστειλα. Μην γράφετε συνέχεια, ρε Παναγίτσα, εντάξει, είπαμε. Σε όλους τους φίλους και συγγνώμη κάποιους που στο Ηράκλειο της Κρήτης, ναι. Σε όλο τον κόσμο, πάνω απ' όλα υγεία, και όλοι που μπαίνετε μέσα θα μάθετε. Πάμε να μιλήσουμε λίγο πώς βρέθηκαν λίρες από μαστόρους που κάνουν ανακαινήσεις σπίτια. Όταν πάμε να αλλάξουμε ένα δάπεδο και δεν ξέραμε ποιος ήταν πριν, ούτε και καινούριος ιδιοκτήτης, γιατί μπορεί να τα αγόρασε, να το κληρονόμησε, και εκεί βρέθηκαν κάποια χρήματα, είτε σε πατώματα, είτε δίπλα σε ένα τζάκι, ή δίπλα σε ένα ντουβάρι, ή βγάζοντας μια πέτρα ή κάτι να διορθώσει. Υπάρχουν πάρα πολλοί μάστοροι που ξαφνικά γίνανε πλούσιοι, χωρίς ανεγνευτές μετάλλων, χωρίς μηχανήματα. Τους ήθελε η τύχη, η κολοφαρδία, όπως θέλετε πάρτε το. Βρεθήκανε με ένα θησαυρό στα χέρια τους και με ένα μέταλλο που έχει μεγάλη αξία, γιατί έχουμε πει εκατοντάδες φορές αυτό το μέταλλο είναι βασιλικό μέταλλο και πάντα θα έχει τη μεγαλύτερη αξία πάνω στον πλανήτη Γη. Όσο με γράφετε ότι υπάρχουν και άλλα μέταλλα που έχουν μεγάλη αξία, υπάρχουν. Όμως εμείς ξέρουμε το χρυσό, γιατί τα άλλα τα μέταλλα που με λέτε κάποιοι φίλοι που διάβαζα τις προάλλες, δεν έχουμε πει ότι δεν υπάρχουν. Απλώς δεν υπάρχουν κρυμμένα εκείνα τα μέταλλα να πάμε να τα βρούμε εμείς. Συνηθισμένος ήταν ο χρυσός, το ασίμι, ο χαλκός, αυτά. Ιστορίες υπάρχουν πάρα πολλές. Πες μου λίγο το όνομα, θυμίσαι μου. Ο Λεωνίδας είναι ένα ψαχτήρι. Έχουμε γνωριστεί πρωτού μία ώρα που ήρθε να με δει από κοντά. Με πήρε τηλέφωνο, το λέω θα είμαι εδώ, έλα να με δεις. Αυτός ήρθε για μια άλλη δουλειά, είναι πελάτης μου, έχει αγοράσει 2 μηχανήματα από μένα. Είναι ευχαριστημένος πάρα πολύ, τα λέει ο Πολατίδης και διαφημίζει το όνομά του. Κάνει λίγο τις μαγιές του. Χαίρομαι όταν βρίσκω ανθρώπους θετικούς. Εγώ ξέρω τι δίνω, και όλοι εσείς που πήρατε μηχανήματα από την εταιρεία Πολατίδης Group, όχι μόνος μου. Όλο αυτό το κομμάτι που έχω στήσει στο διαδίκτυο με ανθρώπους που έχουν γνώση, τεχνολογίες, τεχνοδοσίες, γίναμε αυτοί οι τεράστιοι που είμαστε σε όλο τον κόσμο πλέον, και η εταιρεία Πολατίδης Group δεν σταματάει. Έχει μπει στις φυλακές, πουλάει μηχανήματα, στο στρατό, στα αεροδρόμια, στα προξενία, στα τελωνία, στις πρεσβείες, παντού. Έχουμε καινούριο κομμάτι που φτιάχνουμε ένα μεγάλο χώρο τώρα, 2.500 μέτρα, με καινούριο προσωπικό που είναι εξειδικευμένο. Γύρισα στο χωριό μου, θα τα κάνω όλα εκεί γιατί το αγαπάω πάρα πολύ. Κάνω και το εμπόριό μου με τα φρούτα. Μ' αρέσει ο θησαυρός, το βλέπω σαν χόμπι, ποτέ δεν το βλέπω σαν επάγγελμα και μ' αρέσει. Ο φίλος μου είπε ότι είναι και κυνηγός, κυνηγάει κάποια αγριογούρνα, άλλα που τέτοια, λαγό, τέτοια. Και λαγό. Ποιος αρέσει πιο πολύ χόμπι? Θα πεις την αλήθεια τώρα, θα εξομολογηθείς. Εδώ είμαστε σαν εκκλησία. Ο Πολατίδης ο εξομολόγος, έτσι θα λέγω μαπαύριο. Πες μου. Λοιπόν, εγώ θα πω απλά ότι μπορεί να μην πάω μια μέρα στο κυνήγι για αγριογούρνα, για λαγό, αλλά με το που βρω ευκαιρία και ελεύθερο χρόνο θα πάω να κυνηγήσω μια καλή δουλειά. Θεωρητικά καλή δουλειά. Θα κάνω την έρευνά μου, θα περάσω καλά, θα κάνω πάλι το χόμπι μου. Θα πάω ευτυχισμένος και θα γυρίσω 2 φορές ευτυχισμένος, γιατί πέρασα καλά. Η παρέα σου είναι καλή? Η παρέα μου είναι πολύ καλή. Βέβαια, για να φτάσω σε αυτό το σημείο να έχω αυτή την παρέα, πέρασαν πολλοί άνθρωποι από δίπλα μου, όπως πέρασα και εγώ από κάποιους άλλους. Λοιπόν, μετά από αξιοποίηση το τι έχει συμβεί στον τόσο καιρό, έχω αποφασίσει ότι κάποιοι ανθρώποι μου κάνουν, κάποιοι ανθρώποι δεν μου κάνουν. Κάποιοι ανθρώποι αξίζουν να είναι δίπλα μου και σε κάποιους ανθρώπους αξίζουν να είναι δίπλα τους. Υπάρχει κίνδυνος όταν ψάχνεις για θησαυρό? Τι έχεις συναντήσει? Με δικά σου λόγια, όπως εκφράσου ελεύθερα. Ο κίνδυνος είναι τεράστιος.
Το πιο απλό είναι να σε ρίξουν, όπως με έχουν ρίξει. Αυτό δεν λέγεται κίνδυνος, αυτό λέγεται πουστιά. Ναι. Ο κίνδυνος να έχεις κινδυνεύσει η ζωή σου. Να, Ο κίνδυνος είναι όταν κινδυνεύεις. Ναι. Όταν έχεις τοξικούς ανθρώπους και πούστιδες, αυτό παντού είναι. Και σε μια καφετέρια και σε ένα αμάξι μέσα, άμα έχεις έναν ηλίθιο, θα ζοριστείς. Πιστεύω, δεν έχω κινδυνεύσει προσωπικά, αλλά πιστεύω ότι από τα τοξικά άτομα που είχα γύρω μου, αν είχαμε κάποια επιτυχία, πιστεύω ότι πραγματικά θα υπήρχε γύρω πρόβλημα. Κάτσε να το κάνω εγώ πιο ωραίο, να το διορθώσω λίγο, να είναι πιο όμορφο για να το καταλάβει. Επειδή είναι όλα αυθόρμητα και ό,τι έρχεται στο μυαλό μου, εγώ το ρωτάω και μπορώ να το διαχειριστώ και να το κάνω πιο όμορφο, να το ακούσετε εσείς για να μάθετε περισσότερα. Όταν ψάχνουμε για θησαυρούς δεν κινδυνεύει κανένας. Μόνο κάποιοι ηλίθιοι που μπαίνουν σε σπηλιές από τότε που αρχίνησαν να κάνουν βιντεάκια και σε αυτό το κομμάτι έχουμε ανέβει πάρα πολύ. Δεν ανάβουμε τίποτα που έχουν γεννήτριες. Ό,τι έχει γεννήτριες γίνονται αναθυμιάσεις και έρχεται ένας γλυκός και μαλακισμένος θάνατος για κάποιους. Δυστυχώς στα τελευταία 30 χρόνια είχαμε 2-3 άτομα. Κίνδυνος σε αυτό το χόμπι δεν υπάρχει. Υπάρχει το ρίξιμο, αυτό που είπε και ο φίλος. Μπορεί να βρεις κάποιο θησαυρό, εκεί που ήταν 2 άτομα να γίνουν 10, πήγες με αυτή την παρέα, η άλλη παρέα να φέρει μια άλλη. Υπάρχει ο θησαυρός. Οι λύρες τρελαίνουν τον κόσμο. Προτού να τις βρούνε, κάνουν πουστιά ο ένας τον άλλον, ποιος θα πάρει περισσότερα. Έτσι για να μαθαίνετε από γνήσια πράγματα και original, για να μην ακούτε ό,τι να είναι. Τώρα στο κομμάτι του θησαυρού, όλοι έχετε κάποια μηχανήματα στα χέρια σας. Έχει πει πάρα πολλές φορές ο Πολατίδης, μην αγοράζετε από καταστήματα e-shop, είτε είναι στην Τουρκία, είτε στην Γερμανία, είτε στη Γαλλία, είτε στην Αμερική. Έχουν στηθεί πούστιδες και πουλάνε κάποια μηχανήματα που θα βρείτε ένα θησαυρό από χιλιόμετρα. Δεν θα βρείτε τίποτα, πεταμένα λεφτά. Είχα μια συζήτηση νωρίτερα με κάποια παιδιά που τους φάγανε 3 άτομα. Ένας έδωσε 7.000, 10.000, πάρα πολλά λεφτά για το τίποτα. Είναι μηχανήματα που δεν δουλεύουν. Είναι, όχι, θα βάλεις αυτό, θα βάλεις αυτό, θα βάλεις εκείνο, θα βάλεις εκείνο. Έχουν μια έδειξη, κάποια από αυτά, πολύ σπάνια. Αλλιώς θα τα πουλούσα και εγώ στο κατάστημά μου. Όποια μηχανήματα είναι ικανά, τα φέρνει η εταιρεία Πολατίδης Group, γιατί έχουμε εδώ μέσα πάνω από 1.000 ανεγνευτές μετάλλων που έχουμε ανοίξει για να δούμε μέσα τι βρίσκεται. Βρίσκεται ένας κατασκευαστής, μια χώρα, μια τεχνολογία, μια τεχνοδοσία, και όταν δούμε κάτι καλό, πιστέψτε με, θέλουμε να το πουλήσουμε για να το φέρουμε κοντά σας. Τι λέει? Τι σε λέει? Δεν βλέπεις το όνομα που έχει? Τι έχει? Είμαι μαλακισμένο. Αυτά ρε, είναι παιδιά αυτά ρε. Μέσα στο YouTube, μέσα στο TikTok θα δεις και τέτοια ονόματα. Δεν θα κάθεσαι να ασχολείσαι τώρα. Μπορεί να είναι ο καλύτερος αυτός. Αυτός που σατυρίζει τον εαυτό του, ένας που σατυρίζει τον εαυτό του έχει για μένα μεγαλύτερη αξία, γιατί είναι πιο μάγκες. Μπορεί να παρουσιάζεται έτσι και έχει κάνει διατριβή στη ζωή και σου λέει τώρα, αφού ξέρεις σε την μπουρδέλα ερχόμαστε, γιατί εδώ μέσα από ένα παιδάκι μέχρι τον καλύτερο για το βωμό των χρημάτων θα κάνουν τα πάντα ο κόσμος. Ο κόσμος είναι δύσκολος, θέλει λεφτά, είναι δίστροφος. Κατάλαβες? Να απαντήσω σε ένα φίλο που μας ρωτάει πού είναι ο Βοηβόδας. Αυτά είναι άλλα πράγματα, είναι κομιντατζίδικα. Για να δω τι ξέρεις για τον Βοηβόδα. Για πες. Ποιον Βοηβόδα ψάχνει? Είναι πολλοί αυτοί. Δεν ήταν ένας. Ο Βοηβόδας, το όνομα Βοηβόδας είναι ο αξιωματικός. Δεν είναι ένα ονοματεπώνυμο. Αυτοί όλοι εσένα ακούνε. Ο Πολατίδης σε βοηθάει. Όλοι εσένα ήρθαν να δουν τον Πολατίδη, τον βλέπουν κάθε μέρα. Έλα, Λεωνίδα μου, πες Λοιπόν, εγώ να κάνω τσιγαράκι, επιτρέπετε. Οι ιστορίες είναι πάρα πολλές με το όνομα Βοηβόδας. Βέβαια υπάρχουν πολλοί. Υπάρχει ο Σινάπ, υπάρχει. Δεν θυμάμαι τώρα κάποια άλλα ονόματα. Υπάρχουν όμως πολλοί σε διάφορες περιοχές της Ελλάδος. Νίκο, μπορείς να το κοινοποιήσεις και στις ομάδες που είναι χρυσοθύρες? Κοινοποιήσεις το παντού. Έχουν ακουστεί πάρα πολλές ιστορίες. Έχουν βρεθεί πάρα πολλοί χάρτες. Βέβαια, ξέρετε τι συμβαίνει με τους χάρτες. Μην κάνετε ποτέ το λάθος και δώσετε λεφτά για αγοράσετε χάρτη. Ξέρετε ότι πετάξατε τα λεφτά στα σκουπίδια. Λοιπόν. Για τον Βοηβόδα, πεσάσου για τους χάρτες. Ναι, μας έκανε μια ερώτηση. Πού είναι ο Βοηβόδας? Για ποιον Βοηβόδα? Μην ξοδεύεστε αδέλφια. Του Πολατίδη το chat δεν θέλει να ξοδεύεστε. Σας αγαπάω χωρίς. Ένα ταπ να μην κολλάμε μόνο, σαν να ρίχνετε όλο τον πλούτο του κόσμου.
Σε ευχαριστώ ρε Γκόλντεν, όμως δεν χρειάζεται. Χάσκι δεν χρειάζεται να πετάτε λεφτά, τα διαβάζω, εγώ τα βλέπω. Εγώ έχω μάτια και στο πίσω μέρος του μυαλού μου. Δεν βλέπετε πως κάνω snides? Κάνε snides. Κάνω snides, ξέρεις τι είναι το snides? Όχι. Αυτό είναι όταν παίζουν TikTok, έχει αγώνες. Ναι. Και φωνάζουν αυτοί, είναι ένας από εδώ, ένας από εκεί. Και και κάποιες στιγμές είναι πολύ ωραίο και έχουν περάσει. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Αφού εμείς θέλουμε να τα πατάμε τα κουμπιά, πετάμε τα λεφτά μας ή θέλουμε να δώσουμε μία νίκη, μία χαρά. Είναι ψυχοθεραπεία αυτό το κομμάτι μου. Μην μπλέξει, είναι χειρότερο από το καζίνο. Στη ρουλέτα θα πας μια φορά, θα χάσεις, θα φύγεις. Αυτό που θα πεις ανά πάσα στιγμή. Στην τουαλέτα να χέζεις, παίζεις. Κατάλαβες? Να μαγειρεύεις, παίζεις. Έτσι, φίλοι μου, να κάνουμε και λίγο χιούμορ, να είναι ωραίο. Τώρα τι ήθελα να πω, για κάτσε να δούμε, λέει κάτι, κανένας έτσι κάτι τρελό. Φίλοι μου, εσείς που γράφετε για σημάδια, πολύ καλά κάνετε, θα τα δω αργότερα για να μην σας σνομπάρω από το Άγιο Όρος και όπου είστε. Όλα αυτά τα σημάδια θα τα δω. Εδώ θέλουμε να κάνουμε μία συζήτηση η οποία να είναι να συγκεντρωθούμε σε κάποια κομμάτια, να στείλουμε κάποια μηνύματα για να πληροφορήσουμε τον κόσμο να μην μπαίνει σε παγίδες και να χάνει χρήματα, γιατί ζούμε σε δύσκολες εποχές. Τι θέλω να πω? Στέλνοντας αυτά τα μηνύματα, εμείς θα τα φιλτράρουμε, θα τα δουλέψουμε και θα κοιτάξουμε πού μπορούμε να αγγίξουμε και τι χρειάζεται. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που στέλνετε όλα τα μηνύματα εσείς. Εσείς είστε η δύναμή μας, είστε αυτό που χρειάζεται ο κόσμος και κάθε εκπομπή που θα κάνουμε, κάθε πότε θα κάνουμε εκπομπή, Νίκο, ποιες μέρες είπαμε? Τρίτη-Πέμπτη με λέει εδώ ο συνεργάτης μου, γιατί πρέπει κάποιος να με δείξει. Τώρα ποιος με έστειλε αυτό το ζώο, μου κοιτάει μία από εδώ, μία από εκεί. Πώς το λένε κιόλας αυτό? Κάπως το λένε. Σουρικάτα. Πώς το λένε? Σουρικάτα. Σουρουκάτα. Πού τα ξέρεις τα ζώα εσύ? Βλέπω καμιά φορά και Animal Planet. Εκτός από... Ναι, κάνω τα ξέρεις εσύ. Ναι. Εγώ μόνο δεν ξέρω τίποτα. Να το, πάλι ήρθε αυτό εδώ και πως κοιτάει. Τέτοια βλέπεις στο βουνό, έχει? Όχι, δεν υπάρχει στην Ελλάδα, δεν υπάρχει. Σίγουρα δεν υπάρχουν υπάρχει. κάτω Αυστραλία. Αυστραλία είναι. Ναι. Αυστραλία είναι αυτά, δεν μπορούμε να τα βρούμε εδώ πέρα, μόνο θησαυρό μπορούμε να βρούμε. Ο φίλος μας ο Χρήστος μας ρωτάει, ισχύει ότι όποιος βρίσκει λίρες έχει κατάρα για το υπόλοιπο της ζωής του? Για πες μας. Ναι, φίλε μου Χρήστο, υπάρχει κατάρα ότι έχεις την κατάρα που θα προλάβεις να φας τα λεφτά. Ωραία, πολύ ωραίο αυτό. Πού το ήξερες αυτό? Το διάβασα σε μια εφημερίδα. Κοιτάξτε να δείτε. Αυτοί που βρίσκουν θησαυρό δεν έχουν κατάρα, γιατί σας έχει πει ξανά ο Πολατίδης. Συνήθως όταν βγάζει κάποιος ένα θησαυρό, πετάει 1, 2, 3 λίρες για να μην υπάρχει κατάρα, είτε να πούνε ο γαμημένος τα πήρε και έφυγε, να μείνει το στόμα τους εκεί. Η γλωσσοφαΐγεια λέγεται αυτό. Σε γλωσσοτρώνε. Έτσι ακριβώς. Τώρα, όποιος βρίσκει ένα θησαυρό, ο χρυσός είναι το πιο καλό μέταλλο, ούτε καταραμένος είναι, ούτε διαβολεμένος είναι, ούτε σατανικός είναι. Όταν βαφτίζεται ένα μωρό, το βάζουν ένα χρυσό σταυρό. Εγώ φοράω δαχτυλίδια, έχω πει τις άλλες φορές για να μιλήσουμε γι' αυτό. Η γη είναι ένας ζωντανός οργανισμός. Όταν θα μπει κάτι μέσα, είτε είναι χρυσός, είτε ένα σιδερένιο κυβότιο, είτε είναι ένα ξύλο, θα το κάνει το ξύλο άθρακα, το σίδερο θα το σαπίσει, θα το κάνει δηλαδή... Θα γίνει οργανική ύλη, θα γίνει άλλη πάσμα το ξύλο. Τι θα γίνει? Οργανική ύλη. Θα σαπίσει και δεν θα υπάρχει καθόλου. Θα υπάρξει μια σκουριά η οποία θα μείνει στο έδαφος και εκείνη θα την απορροφήσει μετά από πολλά χρόνια. Το χαλκό δεν μπορεί να το χαλάσει, γιατί ανήκει στα ευγενή μέταλλα, θα τον πρασινίσει. Το ασίμι λίγο θα μαυρίσει, έχει αυτή τη δυνατότητα, και ο χρυσός όπως το βλέπετε έτσι θα είναι. Πάμε να μιλήσουμε λίγο. Ποιο θησαυρό έτσι σ' αρέσει που ψάχνεις τώρα? Τώρα ψάχνω μια ιστορία η οποία είναι κομιτατζίδικη. Τι ξέρεις για τους κομιτατζίδες? Τι ήταν οι κομιτατζίδες? Κομιτατζίδες τι ήταν? Οι κομιτατζίδες ήταν... Εκεί στη Δράμα είχατε πολλούς από αυτούς και στην Καβάλα. Ναι. Και εδώ πάνω βέβαια. Είχαμε Βούλγαρους κομιτατζίδες. Είναι η εξαρχική και η πατριαρχική. Ήταν μέσα από την Εκκλησία και τη Μακεδονία. Να το κάνουμε λίγο να το καταλάβει καλά ο κόσμος. Υπήρχαν κάποιες ομάδες με κάποιον αρχηγό. Οπλοαρχηγοί. Οπλοαρχηγοί, ναι. Οι οποίοι δρούσαν σε κάποια περιοχή, δεν δρούσαν παντού. Είχαν τα λιμέρια τους και τις περιοχές τους. Κλέβανε τον κόσμο, συγκεντρώνανε θησαυρούς, θάβανε θησαυρούς.
Κοίταξε, είναι οι γνωστοί θησαυροί, οι μεγάλοι, τεράστιοι, που λένε Τζιμερίκα Λιβάδα, του Βοηβόδα. Ποιον άλλον ξέρεις εσύ? Για να δούμε. Διαβασμένος ήρθες, πάλι αδιάβαστος ήρθες. Αδιάβαστος ήρθα. Μην κολώνεις ρε. Όχι, δεν κολώνω, αδιάβαστος ήρθα. Αυτό είναι online. Ό,τι μας βλέπουν, εγώ θέλω ό,τι κάνουμε να είναι ακριβώς αυτό που συναντάω εγώ με τον κάθε άνθρωπο. Έχεις λίγο ένα τρακ, θα στο ξεπεράσει Λεωνίδα, γιατί είσαι καλό παιδί. Να μιλήσουμε για το. Επειδή και ένας φίλος μας εδώ έχει φαγωθεί να μας γράψει για τον Βοηβόδα, να μιλήσουμε για τον Συνά Βοηβόδα. Για πες, εγώ δεν ξέρω, να μάθω από σένα, μην νομίζεις θα ξέρω. Εσύ οποίος... τώρα θα είσαι δάσκαλος και εγώ θα είμαι μαθητής. Πάμε να το δούμε λίγο αυτό. Ο οποίος η ακτίνα δράση του ήταν από τα βουνά της Δράμας προς τα βουνά της Ξάνθης και προς Βουλγαρία. Ναι. Λοιπόν, οι αποκρύψεις του πάρα πολλές. Κάτσε, εδώ δεν με βλέπει. Τον κυνηγούσαν και οι Βουλγαροί, αλλά είχε και, από ό,τι έμαθα, πολύ στρατό, δηλαδή δεν ήταν ένας απλός κομιτατζής, είχε πάρα πολύ μεγάλη ομάδα. Όπως προείπα, οι θησαυροί, πολλοί ιστορίες και τα χαρτιά που κυκλοφόρησαν από Βουλγαρία, πάρα πολλά για τα μέρη που έχουν γίνει αποκρύψεις, τα σημάδια. Αναφέρονται ακόμα και που βρίσκεται και γιατί πιάσανε οι Βουλγάροι και σφάξανε το γιο του. Αυτή τη στιγμή με διαφεύγει το όνομα του παιδιού. Τέλος πάντων, είναι ιστορίες για θησαυρούς. Πάμε να δούμε λίγο καλά τα πράγματα όπως είναι σωστά. Οι θησαυροί, οι κομιτατζίδες είχαν έρθει μέσα από την εκκλησία και γιατί ήμασταν χωρίς κράτος 500 χρόνια, χωρίς θρησκεία ούτε μία μέρα, έτσι για να μαθαίνουμε καλύτερα την ιστορία μας. Ήταν οι εξαρχικοί μέσα από τις εκκλησίες και υπήρχαν, οι εξαρχικοί ήταν αυτές οι βουλγάρικες εκκλησίες που λέμε εμείς. Στην Έδεσα παράδειγμα είχαμε 13 εκκλησίες, μία ήταν μόνο εξαρχική, βουλγάρικη, η οποία αυτή την μπορέσανε και φτιάξανε γιατί από εκεί μέσα θέλαν να πάρουν τη Μακεδονία. Δεν είναι καινούριο κομμάτι αυτό με τη Μακεδονία που το έχετε ακούσει τώρα, είναι η ιστορία, κρατάει από παλιά. Τη Μακεδονία ήθελαν να την πάρουν να βγουν στη θάλασσα και γι' αυτό βγάλανε κάποια τραγούδια και είναι τι δουλειά έχουν οι Έλληνες στη Μακεδονία. Το πω έτσι αλλιώς γιατί τραγουδιέται αλλιώς και επειδή ζω εδώ πέρα δεν έχω να κάνω ούτε προπαγάνδα γιατί εγώ ξέρω ότι είμαι πρόσφυγας, είμαι πόντιος, μια γιαγιά μου ήταν ντόπια, η μάνα μου ήταν βλάχα, γι' αυτό λέω είμαι και λίγο Ρουμάνος, η γυναίκα μου είναι Κυπρο-Ρουμάνα, σε λίγο το παιδί μου είναι Κινέζος. Τέλος πάντων, η συζήτηση πάντα θα είναι ωραία, έξυπνη και θα διαφωτίσουμε το κομμάτι πώς ερχόντουσαν αυτοί. Αυτοί ερχόντουσαν μέσα από τα ράσα, οπλοαρχηγοί, οι οποίοι είχαν να ξυπνήσουν τον κόσμο, γιατί εδώ πέρα ήταν η Οθωμανική Αυτοκρατορία, γιατί ήταν οι Τούρκοι. Οι Τούρκοι δεν ξέρανε και αυτοί τι θα γίνει με την πύλη, γιατί είχαν και ένα πρόβλημα με τον Αλή Πασά, δεν μπορούσαν να τον έχουν δίπλα τους. Ήταν ο μόνος Πασάς που είχε κάνει 110 εκκλησίες και ούτε ένα τζαμί. Γιατί ήταν φιλοέλληνας και μέσα στα πρώτα του παλικάρια ήταν όλοι οι Έλληνες και από εκεί που ξεκίνησε η Επανάσταση από εκεί φύγαν. Και ήταν ένας Πασάς για 30 χρόνια. Και εκεί μέσα πήγε να αναπτυχθεί και οι Ρουμάνοι θέλαν να κατέβουν εδώ και οι κομιτατζίδες, όμως όλοι μέσα από την εκκλησία. Δεν υπήρχε κράτος ελληνικό. Η Μακεδονία από την παλιά Ελλάδα που λέμε εμείς κάτω από τα βλάκι με εδώ είχαμε 100 χρόνια και μετά. Τι ξέρεις άλλο, για πες μας. Τι λίρες θέλουμε να βρούμε, για πες μου. Εμείς εξοπλίστων θέλουμε να βρούμε λίρες Αγγλίας. Αγγλίας. Για πες μου για τα μηχανήματα, τα αποστατικά που πήραν αυτοί οι φίλοι σου. Πες λίγο, πες λίγο. Πες εδώ να γλιτώσουμε μερικούς, να μην πετάνε τα λεφτά τους τζάμπα. Παιδιά, μεγάλη προσοχή. Πάρα πολύ μεγάλη προσοχή. Εγώ σε έβαλα να διαφημίσεις τα μηχανήματά μου. Τώρα, άμα τους λες δεν δουλεύουν, θα καταστραφώ εγώ. Θα πάω φυλακή. Δεν μιλάω για μηχανήματα δικά σου. Πες. Αυτή τη στιγμή κορνάρω στην πόλη μου τη Δράμα. Λοιπόν, προσέξτε τι παίρνετε. Κάτσε που πάω, εδώ πάω. Γιατί υπάρχουν κάτι μηχανήματα τώρα τελευταία στη μόδα που κυκλοφορούν και δυστυχώς κοροϊδέψανε κάποιους συμπολίτες μου. Τους αποσπάσανε αρκετά χρήματα και θα σας πω μόνο ότι αν παλιά θυμάστε τι κυκλοφορεί στο γήπεδο, μια στρακαστρούκα που έκανε, μόνο γι' αυτό κάνουν. Σαν αυτό το πιστόλι που ρίχνουμε τώρα στο TikTok που πάνε έτσι, εκείνο μπορεί να κάνει για να βρει ένα θησαυρό.
Εκείνο πιστεύω δουλεύει καλύτερα. Δοκίμασα, έκανα δοκιμή σε ένα από αυτά. Δεν βρέθηκα προεκπλήξεως, ήξερα το αποτέλεσμα. Για πες πόσα λεφτά πετάξανε. Τα νούμερα πες τα έτσι πάνω δυστυχώς κάτω. ο φίλος πέταξε 9.000. Άλλος 10. Δηλαδή εγώ Άλλος που 10. πετάω 500 ευρώ 100 στο TikTok είμαι τυχερός δηλαδή. Να παίζω δηλαδή από αυτό. Βέβαια, τι. Σίγουρα. Ζάμπα σε Να βγαίνει. στο μάθω να καταστραφείς. Όχι. Συνέχισε, για λέγε. Λοιπόν, τι να πω, πετάξαν τα λεπτά τους κοροϊδέψανε, τους πήρανε χρήματα ακόμα και για να περάσουν τα σύνορα αυτά τα μηχανήματα, τα μαγικά μηχανήματα που κάνουν Έτσι. τα πάντα. Εγώ κάλεσα το φίλο. Γράφετε από πού είστε, από ποιες πόλεις. Πολατίδη, έχω μία μεριά καλή, αλλά δεν έχω μηχάνημα. Θα με βοηθήσεις να βρούμε ή να σπάσουμε στη μέση. Τα σπάμε Θα με κάνει συνεργάτη, τα πάρουμε μισά-μισά. Τι καλό παιδί είστε, ρε. Ρε, εσείς όλοι θέλετε να μου κάνετε πλούσιο. Κοζάνη, Άρνησα. Χαιρετίσματα στην Κοζάνη, χαιρετίσματα στους φίλους μου στην Άρνησα. Παναγιώτης Τσιτηρίδης, Πόντιος Θεμέτερον, από τον Εύρο. Καλησπέρα από την Καβάλα, από το Κιλκί στο όμορφο. Θήβα. Είμαστε πολύ δυνατοί, ρε, παντού είμαστε. Από παντού είμαστε, από τα Γιάννενα, Γρεβενά, Φλόρινα, από το Σοχό. Όρος Βρετζίσκου. Βρετζίσκου, τι είναι αυτό, ρε? Έχεις πάει, κύριε? Άμα είναι ο Σοχός έξω από τη Θεσσαλονίκη, έχω πάει. Έχεις πάει. Από την Ξάθη, την όμορφη που έχει τα καλύτερα καρναβάλια, που φτιάχνει εδώ πέρα και καλούς ανθρώπους. Τι γνώμη έχεις για τα αρχαία? Ρε φίλε μου, πάνε ρώτα έναν αρχαιολόγο τώρα, να με ήρθες εμένα να με βγάλεις την ψυχή τώρα. Εδώ πέρα μας βλέπουν 1.000 άτομα. Εσύ φοβάσαι να σου δώσω μερικά αρχαία να τα πάρεις στα χέρια σου, να κλάσεις πάνω σου. Πολατίδη, είσαι τεράστιος. Εσύ είσαι πιο τεράστιος. Ορίστε και η δράμα. Βγήκε και η δράμα. Ναι. Από τη Θήβα. Καλησπέρα από Αργολίδα. Από Βέρεια. Βέρεια, ωραία εδώ κοντά. Σπροβάλτα, Χανιά. Ωραία Κρητική, παλικάρια, ωραία είναι Κρητική. Θα πάω εγώ φέτος διακοπές στην Κρήτη. Εκεί θα μείνω και δεν θα γυρίσω άλλο πίσω εδώ στους Μακεδόνες. Με φάγανε τη ζωή. Φίλοι μου, θα σας πω εγώ τι πρέπει να κάνετε για να μάθετε τι γίνεται με τους θησαυρούς. Αυτό είναι το πιο όμορφο χόμπι. Όσοι δεν το τολμήσατε και έχετε το μικρόβιο ή θέλετε να ασχοληθείτε, είναι πλέον για να ψάχνεις κάποιο θησαυρό, είσαι νόμιμος, δεν είσαι παράνομος, δεν κάνεις κάτι που παλιά ένα χρυσοθύρα λέγανε κοίταξε, αυτός είναι αρχαιοκάπηλος. Δεν υπάρχει αρχαιοκάπηλος χρυσοθύρας, είναι ψηφισμένο από τον νόμο να έχεις έναν αναγνευτή μετάλλων και χρυσού, να μπορείς να κάνεις κάποιες έρευνες. Απλώς όταν θα βρεις πρέπει να τα δώσεις στο κράτος στα μισά ή το 70% και ό,τι σε δώσει. Αν είσαι μαλάκας και τα παραδώσεις, δικό σου θέμα. Εγώ αν βρω θησαυρό δεν το παραδίνω, το λέω δημόσια. Άμα με πιάσουν να τον παραδώσω όταν με πιάσουν. Όταν δεν με πιάσουν, γιατί να το παραδώσω? Τόσο μαλάκας να είμαι? Ολόκληρος Πολατίδης, τι δεν καταλαβαίνετε από αυτά που σας λέω και μου κάνετε και αυτή την ερώτηση? Μου κάνετε αυτή την ερώτηση στον Πολατίδη? Δηλαδή, άμα βρούμε ποιος είναι ο νόμος είναι άμα με πιάσουν. Αφού δεν με πιάνουν, τι θα πάνε από? Γεια σας, παιδιά. Έχω 5 κάσες λίρες. Ελάτε να δούμε και να μου κάνουν εμένα 3 το λάδι, 3 το ξύδι. Για ηλίθιους ψάχνουνε, ρε. Εμείς είμαστε μάγκες, δεν είμαστε ηλίθιοι, ρε. Αν ήμουν ηλίθιος θα με είχαν φάει. Εγώ ασχολούμαι με τα πάντα να είμαι. Συγγνώμη που φωνάζω όμως για να ξυπνήσετε. Δηλαδή, τι είμαστε τόσο μαλάκες? Δηλαδή, τι λέει ο νόμος? Ο νόμος όταν σε πιάσει θα πας στον νόμο. Όταν δεν σε πιάνει ο νόμος θα πας από μόνος σου. Όταν οδηγάς ένα αυτοκίνητο, γιατί δεν λες πάτησα μία γραμμή στον δρόμο, γράψτε με? Είπε είχα 70, έτρεξα με 90. Άμα σε πιάσουν θα πληρώσει την κλίση. Δεν είναι κακούργημα άμα έχεις 10 κάσες λίρες, 50, 100, 1000 λίρες να έχεις, 10 λίρες να έχεις, 100. Είναι πτέσμα, δεν είναι κακούργημα. Τι δεν καταλαβαίνετε από όλα αυτά που σας λέω, φίλοι μου χρυσοδύρες? Μακάρι να μπορείτε να βρείτε λίρες. Οι λίρες είναι δύσκολα να βρεθούν. Αν ήταν τόσο εύκολο, θα πηγαίναν όλοι να βρούνε λίρες. Αυτό είναι ένα χόμπι. Οι πιο έξυπνοι άνθρωποι οι Αμερικάνοι το έχουν σαν χόμπι. Όλα αυτά που είναι στο μυαλό σας, γιατί είναι αόρατα και δεν μπορείτε να τα καταλάβετε, είναι δύσκολο. Άλλος πάει παίζει
τζόκερ, άλλος παίζει κίνο, άλλος παίζει στοίχημα, πετάει τα λεφτά του πολύ πιο εύκολα. Η εταιρεία Πολατίδης Group και άλλες εταιρείες στην Ελλάδα που πουλάνε αναγνευτές μετάλλων, επίσημοι, σοβαροί, επαγγελματίες με καταστήματα, θα πάνε να δώσεις εκεί 300 ευρώ, 500 ευρώ, θα πάρεις ένα μηχάνημα για μία ζωή και ψάχνεις και όπου έχεις υποψίες θα πάνε να κάνεις έρευνες. Δεν πάνε να πει ότι θα βρεις λίρες, μπορεί να βρεις σφαίρες, μπορεί να βρεις πέταλα, μπορεί να βρεις κυβότια, μπορεί να βρεις τα πάντα. Γιατί δεν είναι κρυμμένες οι λίρες, είναι χαμένες από τους προηγούμενους κάτοχους που τα είχαν. Ο θησαυρός μετακινείται, πάει από το ένα χέρι στο άλλο. Αυτός ο πλούτος δεν χάνεται από αυτόν τον πλανήτη που λέγεται Γη. Παραμένει, απλώς περιμένει τους καινούριους ιδιοκτήτες να το αποκτήσουν. Από την αρχαιότητα ως σήμερα υπήρχαν αυτοκρατορίες που μαζεύαν αυτόν τον πλούτο. Αυτός ο πλούτος θα συνεχίσει να προχωράει χέρι με χέρι, καταστροφές, πολέμους, το συγκεντρώνουν οι έξυπνοι άνθρωποι και οι πλούσιοι άνθρωποι. Οι φτωχοί άνθρωποι μπορούν να κάνουν 10 λίρες, 20 λίρες για δύσκολες εποχές, να έχουν μέσα στα σεντούκια τους για ένα πόλεμο. Αυτό το μέταλλο δεν καταστρέφεται, δεν γίνεται καταράχτης, πως λέγαμε, τα χρήματα που χάσαν την αξία. Όλα τα χαρτονομίσματα θα χαθούν. Βλέπετε ο χρυσός πως ανεβαίνει, κάνει μεγάλο ράλι. Έφτασε να έχει 70.000 το κιλό. Πού το είδατε αυτό? 110 λίρες, 70.000 ευρώ. Βέβαια ο χρυσός εκείνος είναι 24 καράτια. Η μία λίρα είναι 22 καράτια. Το γνωρίζουμε πολύ καλά. Τι λέει τώρα άλλος? Αν το Peak Pointer θέλει άδεια. Το Peak Pointer δεν θέλει άδεια, όμως και να βγάλεις μία άδεια το δηλώνεις στο Υπουργείο Πολιτισμού και Αθλητισμού και μπορείς να το περάσεις σαν εργαλείο να περνάς να ψάχνεις καλώδια. Καλώδια, θα λες θέλω να βρω καλώδια, μια σωλήνα. Δεν μπορείς, αν είσαι λίγο έξυπνος, αν είσαι ηλίθιος, σταματήσει η αστυνομία, σου πει τι είναι αυτό. Το πεις ανεγνευτής μετάλλων καλωδίων. Αν το πεις είναι ανεγνευτής μετάλλων για χρυσό, ο μπάτσος και αυτός θέλει να... Γιατί δεν μιλάμε όπως είναι οι Βούλγαροι μπάτσοι, όπως ήταν, πώς σε λένε, Γιάννη, Γιώργο, Κώστα, 3 ονόματα θέλανε, τους έδινες 10, 20, 30 ευρώ για να περάσεις, για να μην μπλέξεις με εκείνους εκεί. Οι Έλληνες αστυνομικοί είναι περήφανοι, δεν είμαστε στη χώρα που τα αρπάζουν. Μην κοιτάτε που είναι 2-3 μπάτσοι που τα αρπάζουν. Όπως και στη δικιά μας δουλειά είναι 5-6 κοπρόσκυλα και οι άλλοι είναι καλοί. Σε όλα τα επαγγέλματα υπάρχουν. Αλλήμωνα δεν είχαμε νόμους, δεν είχαμε κράτος, ένας θα σκότωνε και θα τρώγε τον άλλον. Πρέπει να υπάρχει και λίγο φόβος για να έχουμε μια κοινωνική λειτουργία μέσα σε αυτή τη ζωή. Αλλιώς θα γίνουμε ανθρωποφάγιο, ένας θα φάει τον άλλον. Τι λέει άλλο, διάβασε ρε. Για το φίλο μας που ρωτάει τη γνώμη μας για τον Καραπιπέρη και κάτι παρακάτω. Άσους αυτός. Εμείς μιλάμε για το γενικό. Αυτός θέλει να μάθει για τον Καραπιπέρη. Ναι, ποιοι τα πήρανε. Κανένας δεν ξέρει ποιος τα πήρε και ποιος τα βρήκε. Αυτός που βρίσκει ένα θησαυρό δεν βγαίνει έξω να πει ρε παιδιά, ξέρετε, εγώ βρήκα λίρες. Έχει να κάνει με τον νόμο. Και κάποιοι που με ρωτάνε, Πολατίδη, εσύ πώς έγινες τόσο και εκείνο, και εγώ τους λέω δούλεψα. Και όντως έχω δουλέψει από μικρό παιδί και δουλεύω κάθε μέρα. Απλώς άμα μου έρθει και μια τύχη, δεν θα την κλωτσίσω, μαλάκας δεν είμαι. Πώς είσαι παντρεμένος με μια γυναίκα, άμα σου έρθει μια ακόμα γυναίκα, τι θα κάνεις? Είναι πολύ όμορφη αυτή η γυναίκα. Είναι λαμπερή, αστραφτερή. Θα τη διώξεις? Όχι. Τι θα την κάνεις? Θα την κάνεις μια μεγάλη αγκαλιά. Μια μεγάλη αγκαλιά. Έτσι τις κάνω και εγώ. Όταν βρίσκω ένα κυβότιο, το κάνω μια μεγάλη αγκαλιά. Τόσο απλά είναι ρε παιδιά. Για να δούμε τι λένε. Κάνω λίγο σάτυρα. Ξέρετε, εγώ παίζω θέατρο τζάμπα. Για όλους τους φίλους που μας βλέπουν στο Facebook, γιατί τώρα βγαίνουμε παντού. Facebook, YouTube, Instagram. Και όσοι δεν είστε γραμμένοι από το ένα κανάλι, πάτε στο άλλο. Και αυτές τις μέρες η εταιρεία Πολατίδης Group φέρνει 3 δώρα αξίας 1.700 ευρώ για 3 τυχερούς. Τα 2 θα κληρωθούν τη δεύτερη μέρα του Πάσχα που γιορτάζω. Είναι 2 νέα μοντέλα που είναι η επανάσταση με νέα κοινοτόμα προϊόντα, τεχνολογία, τεχνοδοσία, κοινοτομία. Θα δείτε μέσα στο site, δεν τα έχουμε ανεβάσει ακόμα σήμερα. Νομίζω αύριο ή μεθαύριο τα παιδιά εδώ τα φτιάξουν. Έφτιαξα βιντεάκια για να είστε κάποιος που να το κερδίσει, να έχει καλή τύχη και καλές έρευνες. Θα είναι απλώς 3 οι τυχεροί, 3 μηχανήματα η εταιρεία Πολατίδης Group κάθε χρόνο ή 2 φορές τις γιορτές, μία τα Χριστούγεννα και μία το Πάσχα. Κάνουμε
σε κάποιους τυχερούς 3 δώρα, τα οποία τα παίρνουμε και εμείς από τις εταιρείες και μπορούμε να έχουμε 3 καινούριους διοκτήτες με αναγνευτές μετάλλων και χρυσού. Η εταιρεία Πολατίδης Group στις 14 Κυριακή θα βρίσκεται στην Αθήνα, θα γίνει ένα ράλι εκεί με άλλους συνεργάτες που έχουν αναγνευτές μετάλλων, έχουν ανακοινωθεί, δεν με έχουν ενημερώσει γιατί εγώ έλειπα, είχα 2 ταξίδια κοντινά τώρα και ένα θα κάνω το Σάββατο. Τις επόμενες μέρες θα είμαι πάλι στην Ελλάδα, πρέπει να πάω ένα ταξίδι Γερμανία, ένα Γαλλία και ένα Τουρκία. Αυτός ο μήνας με πήγε πολύ πίσω γιατί είχα κάνει και κάτι τσουκουμούκου, περδεύτηκα κάπου με ένα θησαυρό, δεν τελείωσε και δεν βρέθηκε και τίποτα. Όμως το ζήσα, το χάρηκα, πήγαμε για μια μέρα και μας έπιασαν 13 μέρες ψάχνοντας ένα θησαυρό και μπάμπαλα, τίποτα. Όμως το ευχαριστηθήκαμε, το ζήσαμε και άφησα όλες τις δουλειές μου, ενώ εσείς δεν το κάνετε αυτό, πρώτα θα πηγαίνετε στη δουλειά σας και τον ελεύθερο χρόνο να ψάχνετε ένα θησαυρό. Τι λέει εδώ? Ό,τι θέλεις διαβάζεις, τι λέει? Εδώ λέει σε εμάς στη Φούστανη, Ναι. κάποια περιοχή είναι μάλλον, γυρνάνε λέει και τα σηκώσαν όλα, δεν έχουν απαντήσει κάτι. Φίλε μου, θα σου απαντήσω ότι. Κάνε τον Πολατίδη, κάνε τον Πολατίδη, γλύωρα. Εσύ το έχεις δει με τα μάτια σου ότι δεν έχουν αφήσει κάτι, ότι πήρανε κάποιο θησαυρό? Προφανώς θα μου απαντήσεις όχι. Και αν γνωρίζεις... Όχι. Ξέρω εγώ ποια είναι η Φούστανη. Εκεί στη Φούστανη όντως υπήρχε ένας μεγάλος θησαυρός και βρέθηκε από 2 μικρά παιδιά. Πήγαν να παίξουν σε ένα παλιό σπίτι. Πολύ καλά το γράφει ο φίλος. Πήγαν να παίξουν σε ένα παλιό σπίτι. Το έχω κάνει και σε μια άλλη εκπομπή που είχα δώσει νομίζω στο Sky, στον Αντένα, με το Σρόιντερ τότε, έχει χρόνια. Θα με δούνε τώρα, θα πούνε αυτός δεν μοιάζει, δεν είναι ο Πολατίδης. αλλάζουμε, παιδιά. Τότε ήμουν αθλητής πολύ να. Εκεί βρέθηκαν αυτός ο θησαυρός, πήγανε κάτι παιδάκια, παίζανε κρυφτό, είναι ένα παιχνίδι που το παίζαμε και εμείς όταν ήμασταν μικροί. Πήγαν να κρυφτούν σε ένα παλιό σπίτι κάτω από τις σκάλες. Ούτε κρυμμένες ήταν, τα μωρά όμως χωράνε παντού, μπαίνουν παντού, δεν φοβάται. Και βρήκαν αυτά, τα περάσανε για φραγκοδίφραγκα τότε και πήγανε στο μπακάλι του χωριού. Και το ρωτάνε τι αγοράζεις με αυτά, τους δίνω καραμέλες, ξέρω εγώ, τους δίνει και μια σοκολάτα, πού τα βρήκατε? Τα βρήκαμε σε εκεί το σπίτι. Όλοι στα χωριά έχουν ένα παρατσούκλι. Δηλαδή το παρατσούκλι είναι ένα δεύτερο όνομα, λένε στο Γιώργο του Πολατίδη, στου Τσάχλου, στου Χατζή, στου Ξενίδη. Κατάλαβες, έχουν ένα παρατσούκλι, λέει θα πάει να μου δείξει πού είναι. Το βάζει για άλλες 2 σοκολάτες, πάει το δείχνει. Τα πήρε αυτός ο μάγκας, ήξερε από χρυσό, μεγάλος άνθρωπος είναι και βρέθηκε, αυτός δεν έψαξε ούτε να σκάψει ούτε μηχάνημα είχε. Πήγε ο μικρός που είχε την τύχη, του τα πήγε αυτό το μεγάλο θησαυρό και έγινε τεράστιος αυτός τώρα. Όμως και αυτό το παιδί το φέρθηκε καλά, το πήρε, είχε άλλα 2 παιδιά αυτός, το πήρε στη δουλειά του, το σπούδασε, το μεγάλωσε και είχε ένα 3ο παιδί. Η τύχη πώς τα φέρνει. Έτσι φίλε μου εσύ, όντως τα βουνά. Ρωτάει άλλος Πολατίδης στον Αρχάγγελο, τι λέγε? Στην εκκλησία με τον Υπουργό. Κοίταξε, άκου να δεις. Εκεί πήγαμε, μας πήγανε, έχει δίκιο ο φίλος, μας φτάσαν ως τη Βουλή με τον Υπουργό. Αυτά κοιτάξτε να δείτε. Όταν ψάχνουμε το κράτος ένα θησαυρό και σέβομαι την αστυνομία, σέβομαι τους εισαγγελείς, σέβομαι όλο αυτό το κομμάτι που έγινε η έρευνα πάνω στον Αρχάγγελο, στο μοναστήρι, η αλήθεια είναι τεράστια. Οι αστυνομικοί δεν θα τα ισοπεδώνουμε όλα. Είναι άνθρωποι που αγαπάνε και εκτιμάνε τις εκκλησίες. Δεν θέλω να κάνω αυτή την κουβέντα, θα σας την πω έτσι λίγο γλίγορα. Πάρα πολλές φορές με τη ρωτάτε, δεν την αποφύγω τώρα. Οι αστυνομικοί, να ξέρετε, είναι από μάνες γεννημένοι, είναι καλά παιδιά. Αν μην ακούτε ένας που ήταν, ξέρω εγώ, έκανε τώρα με τα ναρκωτικά, ένας άλλος έτσι. Άνθρωποι είναι και οι παπάδες το ίδιο. Τα πρώτα χρόνια οι παπάδες φοβούνται την εκκλησία. Το δεύτερο χρόνο η εκκλησία φοβάται τους παπάδες. Θα στείλω μηνύματα για να καταλάβετε. Μπορεί να με πήγανε στη Βουλή, με αναφέρανε το κράτος πάντα, να ξέρετε, προστατεύει τα συμφέροντα της Ελλάδας και όταν έχει να κάνει με πάρα πολλούς αστυνομικούς, με οργανωμένο κράτος, δεν είναι ένας, όταν είναι ένας, 2, όταν είναι 2 δεν είναι μυστικό. Φανταστείτε, εκεί ήταν ολόκληρο επιτελείο, 40 άτομα. Υπάρχει περίπτωση να βρεθεί κάτι και δεν θα ανοίξει? Απλώς είναι σε έρευνα.
Και γι' αυτό το αποφεύγω αυτό. Οι άνθρωποι που ήρθαν από την Αθήνα, αυτοί οι μεγάλοι αστυνομικοί, όλοι ήταν κύριοι, δεν δημιουργήσαν ούτε κανένα θέμα στην Εκκλησία. Η Εκκλησία δημιουργούσε θέμα και αυτοί που ήταν εκεί. Δημιουργούσαν κάποιοι άνθρωποι που θέλουν να βρουν αυτό το θησαυρό και επειδή δεν είναι μέσα, έχουν ζήλια, κακία και αυτό πρέπει να βρεθεί, να ανοίξει, να πάει στο ελληνικό κράτος, να κερδίσουν και τα χωριά. Εμείς την πρώτη μέρα μας όρμηξε, όλο το χωριό ήρθανε με τα όπλα ήρθανε. Τέλος πάντων, δεν θέλω να μιλήσω πολύ. Οι έρευνες δεν ξέρω που είναι και όταν θα βρεθεί ένας θησαυρός θα ενημερωθεί το κράτος. Το κράτος το ψάχνει. Όταν ψάχνει το κράτος πρέπει να σεβόμαστε αυτό που θέλει να κάνει το κράτος. Και όταν είναι άνθρωποι από τα Υπουργεία, είναι από παντού, λίγο σεβασμό σε κάποιους βουλευτές που θέλουν να πάρουν λίγους ψήφους που μαζεύτηκαν εκεί και 1.002. Η αλήθεια είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι φερθήκανε κύρια, κόσμια και σεβαστήκαν τον ναό. Γιατί πιστεύουν στο Θεό 10 φορές περισσότερο από αυτούς που ήταν εκεί και δεξιά-αριστερά από αυτά τα λαμόγια. Τους έζησα από κοντά, δεν είναι φίλοι μου, συνεργάτης με ζητήσαν να γίνω, με πέταξε το ελληνικό κράτος. Εγώ άμα πει αύριο το ελληνικό κράτος θα πολεμήσει, θα πάω να πολεμήσω. Και όταν δουλεύω για το κράτος, έχω δουλέψει και άλλες φορές, δεν είναι η πρώτη φορά. Όμως δεν μιλάω, γιατί δεν πρέπει να λέμε 1000 πράγματα τα οποία είναι σε έρευνα. Έτσι λίγο το διαφώτισα αυτό, τώρα τους πέρδεψα πιο πολύ, καλά τους έκανα. Να απαντήσουμε στον φίλο μας ΑΕΚ 21. Τι λέει αυτός? Ρε δάσκαλε, πες μου ένα αξιόπιστο μηχάνημα, πόσο θα μου το αφήσεις, να απαντήσω εγώ? Για απάνταση, για απάνταση. Κάνε τον Πολατίδη. Εγώ φίλε μου ΑΕΚ 21 θα σε συμβουλέψω μετά από την πείρα μου ότι καταρχήν πρέπει να κατασταλάξεις ποιο μηχάνημα κάνει για σένα, ποιο μηχάνημα πιστεύεις ότι θα μπορέσεις να δουλέψεις άνετα, τι προδοκίες έχεις από αυτό και μετά να μιλήσεις για λεφτά. Λεωνίδα, κάτσε να πω εγώ. Ο Λεωνίδας επειδή είχε και μια εμπειρία, παλιότερα έχει αγοράσει ένα μηχάνημα από τη Γερμανία και ένα, από πού το έχεις αγοράσει το άλλο, από Αθήνα. Είχε μια εμπειρία και μετά μπορούσε να αξιοποιήσει. Επειδή σαν είσαι καινούριο στο χόμπι, υπάρχουν δύο πράγματα. Θα ξεκινήσεις με ένα μηχάνημα, τώρα που έχουμε φέρει ένα καινούριο, το Simplex, το καινούριο όμως, που βγαίνει στα 500 το Ούντρα, 550 ευρώ με πολλά δώρα. Ή να πάρεις αυτό που έχουμε στα 700 νομίζω ή 750. Και το πολυβόλο του Πολατίδη το είπατε στα 1300. Όλα αυτά τα μηχανήματα είναι πολύ δυνατά. Μπορούν να βρουν από μία καρφίτσα ως ένα καζάνι, να σου το δώσω να καταλάβεις, από μία λίρα ως ένα κυβότιο γεμάτο λίρες, 5 κυβότια, ό,τι υπάρχει στο έδαφος δεν γλιτώνει τίποτα. Απλώς θα κάτσεις να ασχοληθείς, να διαβάσεις οδηγίες. Όλα τα μηχανήματα έχουν οδηγίες στα ελληνικά και έχουν 3 με 5 χρόνια εγγύηση και τεχνική υποστήριξη εφόρων ζωής. Το μόνο που πρέπει να κάνεις, να αρχίσεις να ασχολείσαι. Όταν βάζεις εσύ την αλυσίδα σου κάτω και θέλεις να βρει το μηχάνημα και να σε χτυπήσει χρυσό, η αλυσίδα σου μπορεί να είναι 14 καράτια, μπορεί να είναι 16, 18, 20, 22. Η λίρα είναι 22 καράτια, για να το καταλάβετε. Η μία λίρα και ένα νόμισμα. Όταν αλλάζει αυτή η επιφάνεια, αλλάζουν τα πάντα. Και όταν υπάρχουν λίρες μέσα σε ένα κυβότιο, δεν μπορεί κανένα μηχάνημα, δεν υπάρχει αυτή η τεχνολογία και τεχνοδοσία στον πλανήτη Γη, να υπάρχει μηχάνημα να διαπερνάει τον τενεκέ και να σου λέει μέσα υπάρχουν χρυσές λίρες. Γιατί δουλεύει σαν μεταλλική ομπρέλα, το μηχάνημα έχει ένα ποινίο και ένα μπομπό. Στέλνει το ποινίο, μόλις βρει τον τενεκέ, θα γυρίσει πίσω, δεν μπορεί να το διαπεράσει. Γυρνάει πίσω, πάει στον πάει στο μπομπός και ο μπομπός το στέλνει στο δέχτη. Ο δέχτης μπορεί να σου πει αν είναι ευγενή ή μη ευγενή μέταλλο. Όμως και αυτό από ποιο βάθος έρχεται, πρέπει να κάτσεις να ασχοληθείς με το μηχάνημα που κατέχεις και το μαθαίνεις. Όλα τα μηχανήματα, τα αξιόλογα από μεγάλες εταιρείες, πιστέψτε με, από όπου και να πάρετε, να έχετε τεχνική υποστήριξη, να έχετε οδηγίες χρήσης για να τα μάθετε καλύτερα. Τι θέλεις να πεις? Έχει ερώτηση, έχω πάρει λέει, το impact από σένα, μπορώ να το κάνω αναβάθμιση. Κάτι που διάβασα τώρα μέσα σε κάτι ομάδες, όσοι έχετε πάρει impact, κάποιοι φτιάχνουν τον Πολατίδη, αυτά που τους βρίζει ο Πολατίδης, γιατί άμα θυμώσου ξέρετε τι γίνεται, και έρθει ο Χρόνης, τα λέει αλλιώς. Τώρα είμαι εγώ που είμαι πολύ λογικός και βουτάω με δύναμη τους αλκαπώνιδες. Έχουν βρεθεί κάποιοι που κάνουν αναβάθμιση στα impact και σας λένε
θα μας δώσετε 100-200 ευρώ να τα αναβαθμίσουμε. Δεν υπάρχουν αυτοί οι άνθρωποι, αυτοί είναι λαμόγια, θα σας πάρουν τα λεφτά. Αν υπάρχει αναβάθμιση, το ίδιο το εργοστάσιο, η τεχνική, η ηλεκτρονική που το ξέρουν καλύτερα, που μεγαλώνουν ένα παιδί, ο μπαμπάς και η μαμά ξέρει το παιδί του. Αυτοί όλοι στηθήκανε και μπορούν να σας φτιάξουν τα μηχανήματα που πουλάει ο Πολατίδης, αυτά τα μεγάλα τα αξιόλογα, να στα κάνει αναβάθμιση. Δεν έχει βγει ακόμα αναβάθμιση. Όταν όμως βγει αναβάθμιση, ανοίξτε το μυαλό σας δωρεάν, χωρίς χρήματα. Δεν πάνε να εκμεταλλευτούμε αυτό το κομμάτι, δεν είμαστε λαμόγια. Τα λαμόγια κάνουν αυτά τα πράγματα. Δεν θέλει να το πάει αλλού, λέει, στην Αθήνα κατάστημα. Έχουμε κατάστημα στην Αθήνα, είναι να κάνουμε και λίγο διαφήμιση, πρέπει να δουλέψουμε και λίγο, αλλιώς θα μας διώξει ο Πολατίδης, πού θα πάω να δουλέψω εγώ. Ξέρεις, αυτή την ηλικία, μα μείνεις άνεργος, ναι. Θα με πάρεις εσύ για δουλειά. Θα σε πάρω, Γιώργο. Τι θα κάνω, για πες. Είσαι καλό αληθινό παιδί, θα σε πάρω. Τι θα κάνω, τι θα κάνω. Υδραυλικά θα κάνεις. Και με αυτή την κοιλιά που έσκυψω εγώ να βάλω εκεί κάτω ρε, τα καλό, τις σωλήνες. Αφού μπορώ εγώ, μπορείς και εσύ. Άντε καλά. Άκου εδώ. Και πάμε λίγο να μιλήσουμε για ένα κομμάτι που είναι πολύ δυνατό. Τι έλεγα τώρα, στην Αθήνα. Το μαγαζί είναι κάτω. Πού είναι το μαγαζί, ρε Νίκο, πού το έκανα. Τζαβέλα 141 Νίκαια. Α, Τζαβέλα 141 Νίκαια. Ανάμεσα Αθήνα Πειραιά. Είναι ένα μεγάλο κατάστημα με τεχνικούς, ηλεκτρονικούς, τα πάντα και εκεί. Υπάρχουν όλα τα μηχανήματα, να πάτε από κοντά να τα δείτε, να τα πιάσετε στα χέρια σας, να τα δοκιμάσετε και αν δεν σας κάνουνε, δεν τα παίρνετε. Τέτοια μηχανήματα πουλάει ο Πολατίδης, με δοκιμή. Να πάτε εκεί να τα τεστάρετε, ό,τι απορίες έχετε. Το ίδιο γίνεται και εδώ, γιατί έρχονται από το Ισραήλ, από τη Γερμανία, από την Αμερική, έρχονται, αγοράζουν μηχανήματα, γιατί έχουν πουλήσει μηχανήματα που έδωσα χαρά και έχουν βγάλει και έχουν ανακαλύψει θησαυρούς. Δεν είμαι ο μοναδικός που έχω ανακαλύψει. Είναι και άλλοι, γιατί έφερα ικανά μηχανήματα με δύναμη, όχι και τα παλιά μηχανήματα που είχαν μια βελόνα. Ένας προδές μου λέει, Πολατίδη, να φτιάξεις μηχανήματα να έχουν ελληνικό λογισμικό. Ξέρεις πότε τα πουλούσα εγώ αυτά? Πρωτού 13 χρόνια αυτές τις σαβούρες. Άλλαξε η τεχνολογία. Μη σας γελάει κανένας. Τα μηχανήματα αυτά που δουλεύουν δεν είναι δίστροφα. Είναι 2, 3, 5 κουμπιά. Όταν μάθεις να τα πατάς, μπορείς να βρεις τα πάντα. Είναι VLF που δουλεύουν πάρα πολύ καλά και έχουν στατική ενέργεια που γίνονται σαν παλμικά. Τα παλμικά στέλνουν αργά. Θα αποφύγετε εσείς που είστε καινούργοι δίνοντας 10.000, 8, 20.000 να πάρετε ένα καλό μηχάνημα. Το φαγοπότη γίνεται στα πολλά λεφτά. Οι εταιρείες όλες εμείς δουλεύουμε με τις 100. Αν πουλήσω εγώ ένα μηχάνημα που κάνει 20.000, θα βγάλω 2,5, 3, 4.000. Αν πουλήσω ένα μηχανάκι που κάνει 300 ευρώ, θα βγάλω 30 ευρώ, 50. Δεν το καταλαβαίνετε. Γιατί σας ανοίγω τα μάτια? Απλώς δεν περιμένω να ζήσω από αυτό το επάγγελμα. Θα μου πεις, έκανες πολλά καταστήματα, έκανες εργοστάσια, έκανες ξενοδοχεία, έκανες όλα αυτά. Ήθελα και τα έκανα, δεν με έβαλε κανένας. Τώρα θα τα καταστρέψω όλα. Αύριο το πρωί παίρνω μια μπολντόζα και τα γκρεμίζω. Εγώ τα έφτιαξα, εγώ τα δημιούργησα, δεν βρήκα τίποτα από κανέναν. Εγώ ξεκίνησα από το 0 και έφτασα στο 1000. Εσείς ξεκινήσατε από το 1000 και βρεθήκατε στο 0. Και πολλοί είναι δυνατοί και να προσέχετε να μην πετάτε λεφτά, γιατί άμα πετάξουν τα περιστέρια μέσα από τις τσέπες σας, τα χρήματα δεν τα βρείτε. Μην κοιτάτε τι κάνουν μερικοί. Μερικοί πάνε στη Μύκονο και ανοίγουν μια σαμπάνια και την αδειάζουν κάτω. Κάνει 15.000 ευρώ, όμως είναι φορτωμένη. Εσύ δεν δουλεύεις γκαρσόνα και πας στη Μύκονο να πληρώνεις μια ξαπλώστρα 100 ευρώ. Εσύ δεν πας εκεί. Τι θα βρεις, γαμπρό σε 5 μέρες, σε 3? Προχθές είδα 2 γκαρσόνες, σκεφτόντουσαν να πάνε στη Μύκονο. Ρε, πού θα πάτε, ρε? Πάτε εδώ στην Κατερίνη, ρε. Μια χαρά είναι, ρε. Πάτε στη Μύκονο με 300 ευρώ και 500. Φίλος μας ρωτάει πάλι το μαγαζί στην Νίκαια που είναι, ποια είναι η διεύθυνση? Είπα, ρε, Τζαβέλα. Πόσο? 141. Τζαβέλα 141 Νίκαια. Στη γωνία πάνω ένα μεγάλο κατάστημα. Το παλιό μαγαζί που πουλούσε ρούχα του Βουρτσά, το πιο γνωστό που αγοράζανε όλοι οι ηθοποιοί και όλοι οι τραγουδιστές και όλοι οι γαμπροί. Κουστούμια πουλούσε, ένα μεγάλο κατάστημα. Πρώτο ισόγειο, πολύ μεγάλο, 200 τετραγωνικά. Μπορείτε να μας σκεφτείτε εκεί με μεγάλο εκθεσιακό χώρο. Κύριε, στη διαφήμιση θα κάνω. Πλήρωνε. Δεν σε δίνει ο Πολατίδης λεφτά? Δεν με δίνει. Δεν σε δίνει. Μόνο με παίρνει. Για πες ένα ποντιακό, είσαι πόντιος? Πες καλά του ψώνει λίγο ποντιακά. Εγώ τι να κάνω, δεν ξέρω ποντιακά. Γιατί? Γιατί δεν Η η μάνα ήταν πόντια,
Δεν μιλούσαν στην οικογένεια. Αυτός είναι μητασιών πόντιος, άστον. Δεν μιλούσαν δεν μπορεί να τα κάνει καλά. Όμως μ' αρέσει γιατί είσαι καλό παιδί. Είμαι τεμέτερον παιδάς. Τεμέτερον, αυτό αφού έμαθες αυτό κάνετε. Άλλο και χρειάζεται να καλατσεύω. Το μαγαζί στην Νίκαια πού είναι? Εσύ είπαμε, εντάξει, μπορεί να είναι και παλιό να μην αυτό, ρε, κολλάνε λίγο. Μην με βάζεις τα ίδια να διαβάζω. Άκου, χαρτί θέλεις άλλος, πλάκα κάνει. Χάρτη. Αδελφέ μου, αν έχεις χαρτί Πολατίδης θα το δείχνες σε έναν χαχαχα. Έχουνε, κοίταξε, καλά κάνουνε, σνομπάρουν. Από βάση βουνού σε μια απόσταση 100 μέτρων προς την κορυφή. Εντάξει, τώρα μην τα παίρνεις εμείς. Αυτοί όλοι αυτά εδώ πέρα θα τα φιλτράρει η κοπέλα που είναι η Μαρία και η Χριστίνα και θα πάρουν ποια είναι σωστά και ποια μπορούμε να τους βοηθήσουμε. Γιατί εσείς μπορείτε να γράφετε όλα αυτά, αδέλφια μου. Εγώ όμως θέλω να μου γράφετε από ποια πόλη είναι, να στέλνουν τα χαιρετίσματά μου σε όλη την Ελλάδα, γιατί ξέρω, μας βλέπετε από παντού. Από το πιο μικρό χωριό στη μεγαλύτερη πόλη και όχι μόνο από την Ελλάδα και από το εξωτερικό. Και καμιά φορά που κρύβομαι μόνο από το TikTok, εσείς που με βλέπετε όλοι που είστε πολλά χρόνια στο YouTube και στο Facebook, τώρα ασχολείται ο Πολατίδης και με το TikTok. Όσοι από εσάς μπορείτε να γραφτείτε στο TikTok θα γίνει άλλη κλήρωση, στο Facebook άλλη κλήρωση, στο YouTube άλλη κλήρωση. Και θέλω αυτοί που θα είναι γραμμένοι, μόνο αυτοί θα κερδίσουν. Αυτοί που δεν είναι γραμμένοι θα πάνε να τους γράψουμε αλλού. Για ξαναπέρμαστε τι κερδίζεις από πού? Όποιος γράφεται στο TikTok δηλαδή. Αυτός που είναι στο TikTok θα γίνει μια κλήρωση στο TikTok. Αυτός που είναι στο YouTube, αυτός που είναι στο Facebook. Ναι. Και μπορεί να είναι και στα 4 και να έχει 4 φορές πιθανότητα, πιο πολλές φορές να κερδίσει επί 3, επί 12. Τίποτα, απλά βήματα. Έχουν πει τα παιδιά τι να κάνουν, θα κάνω κι εγώ ένα βιντεάκι. Ακόμα δεν τα έχουμε ανεβάσει ή αύριο ή μεθαύριο θα ανέβουν. Τι πρέπει να κάνετε. Όμως και να γραφτείτε από τώρα θα έχετε συμμετοχή, γιατί πρώτα προσπαθούμε να ευχαριστήσουμε όλο αυτόν τον κόσμο που μας στηρίζει όλες αυτές τις χρονιές, τις δεκαετίες που είναι δίπλα μας, μας μεγάλωσαν πολύ. Ένα μεγάλο ευχαριστώ μέσα από την ψυχή μου, από την καρδιά μου. Είμαι πολύ ενθουσιασμένος με όλους αυτούς τους ανθρώπους που είναι τόσα χρόνια. Φτάσαμε να έχουμε 100.000 στο Facebook, τώρα στο TikTok σε λίγες μέρες ξεκινήσαμε, είναι ένα μήνα, στο YouTube. Εγώ δεν γεννήθηκα YouTuber γιατί εντάξει, αυτά τα κομμάτια μπορεί να τα δουλέψει ένα καινούριο παιδί που έχει διάθεση. Εντάξει, δεν μπορεί να έχει τις γνώσεις που έχουμε εμείς πάνω στο αντικείμενό μας. Όμως η ζωή δεν είναι μόνο θησαυρή, γιατί εδώ μέσα δεν έχουμε ανθρώπους που ψάχνουν μόνο θησαυρούς. Οι ίδιοι τους είναι θησαυροί, γιατί μας ακολουθούν και μπορεί κάποια στιγμή να ακούσουν κάτι ή να υποψιαστούν κάτι, να είναι ενήμεροι για να μην τους κοροϊδέψουν. Θα μιλήσουμε και για τις λίρες που έχουν αξία, θα μιλήσουμε πώς γίνονται οι κάλπικες λίρες στα επόμενα βιντεάκια που θα κάνουμε, θα σας δείξουμε μηχανήματα με νέα κοινοτόμα προϊόντα, ποιοι είναι αδιάβροχοι ανεγνευτές μετάλλων, θα δείξουμε μηχανήματα security, θα δείξουμε μαγνήτες, θα δείξουμε βέργες ραβδοσκοπίας, εγκρομοσκοπίας που είναι όργανα που δουλεύουν μαζί με παιδιά. Θα βγούμε έξω στην Ήπεθρο, καλοκαιριάζει τώρα την Άνοιξη. Δεν θα δείτε βιντεάκια πώς βρίσκουμε λίρες, γιατί τα πιο πολλά αυτά είναι ψεύτικα που βλέπετε στο YouTube, που βλέπετε όλα αυτά. Όταν ψάχνουμε για θησαυρό δεν μπορούμε να τραβάμε με κάμερες, γιατί άμα είναι νύχτα κάνουμε μπάμα από το 1 χιλιόμετρο. Οπότε όλα αυτά βάλτε και το μυαλό σας, είναι για να πουλήσουν τηλεθέαση, άλλοι να βγάλουν λεφτά από το TikTok, άλλοι από το Facebook, από το YouTube. Είναι κάποιοι ανθρώποι που εδώ μέσα έχουν βρει μία φωλιά, ποιος θα κοροϊδέψει τον άλλον να τον πάρουν κάποια χρήματα. Καλή είναι η τεχνολογία, η τεχνοδοσία και η κοινοτομία και αυτά τα μαγικά κωτιά που μας έφεραν όλους πιο κοντά και ο ένας γνωρίζει έναν άνθρωπο που δεν θα τον γνώριζε ποτέ στη ζωή του ή έχει αλλάξει μια κουβέντα φιλική, εχθρική. Όλα καλά είναι, απλώς να έχουμε το μυαλό στο κεφάλι μας, να δούμε τον κίνδυνο, γιατί πάντα υπάρχει κίνδυνος από μια καλημέρα ως μια γνωριμία τεράστια. Πες μου, αφεντικό. Τι θέλεις να πούμε? Θα απαντήσουμε στον κύριο που λέει αυτοί που κρύβουν τις λίρες σας περιμένουν να πάτε να τις βρείτε. Ναι φίλε μου, μας περιμένουν, γιατί δεν ξέρεις όταν έγινε η απόκρυψη τι έγινε, τι απέγινε αυτός που έκανε την απόκρυψη, αν πέθανε, άμα το σκοτώσαν,
υπάρχουν πολλά ταν. Οπότε εμείς ευελπιστούμε για το καλύτερο. Πόσα λεφτά να σε δίνουν να έρθει να δουλέψει εδώ, να απαντά σε όλους αυτούς που με κουράζουν τόσο μέρες. Αυτοί είναι οι άνθρωποι, άκου να δεις. Πάντα υπάρχουν άνθρωποι που δεν έχουν θετική ενέργεια. Είναι τοξικοί, είναι πονηροί. Ο θησαυρής στη γη δεν έχει βρεθεί ούτε το 20%, το 80% είναι κρυμμένο. Και ακόμα κρύβονται λίρες. Εγώ αν έχω λίρες, καταρχήν τα κρύβω σε 5 σημεία. Και να χάσω ένα σημείο, άμα με φοβερίξουν, είτε λέγεται νόμος, είτε επιτεθούν επάνω μου, θα έχω και άλλα 4. Θα τους πω, παιδιά, αυτά είναι ένα κυβότιο, πάρτε να φύγετε. Ή έχω 100.000 ευρώ, πάρτε και φύγετε. Εγώ μπορώ να έχω 500. Γι' αυτό άλλα τα κάνω σε ακίνητα, άλλα τα κάνω σε χρυσό, άλλα τα κάνω σε δολάρια, άλλα τα κάνω σε ευρώ, άλλα τα κάνω σε εμπόρευμα. Ο ηλίθιος δεν μπορεί να έχει λεφτά. Ο ηλίθιος έχει καταστροφή στο μυαλό του. Οι δημιουργικοί άνθρωποι έχουν χρήματα. Αυτοί που έχουν θετική ενέργεια και το σύμπαν θέλει να τους βοηθήσει. Αυτοί που κάνουν κακό, κακό θα βρουν. Αχ, χαιρετίσματα στις Σέρρες. Έλα, γράφουμε πόλεις να σας βλέπω. Γράφοντας τις πόλεις δεν κολλάει το TikTok, δεν κολλάει το YouTube. Νίκο, έχουμε καμιά ερώτηση δυνατή από το YouTube? Τι είναι πολυσυχνοτικοί ανιχνευτές μετάλλων, ρωτάνε. Τι είναι στέλνει πολλές συχνότητες. Κάποια μηχανήματα στέλνουν λιγότερες συχνότητες, γιατί υπάρχουν κάποια μέταλλα, όπως είναι μέταλλα τα οποία είναι χαμηλά, δηλαδή το αλμίνι, πώς λέγεται εκεί το μέταλλο που έχουν δυσκολίες στα μηχανήματα, ο τσίγκος, αυτά είναι πιο δύσκολα. Και εκεί που θα αλλάζει συνέχεια συχνότητες, παίρνεις ένα σήμα και μετά κάνεις μια καλύτερη κεντράρι στο μέταλλο. Συχνότητες. Παλιά τα μηχανήματα δεν είχαν, όπως είναι και τηλεοράσεις. Πάντα ίδια ήταν η τηλεόραση. Απλώς ξεκίνησε ασπρόμαυρη και τώρα έγινε ένα μαγικό κουτί που μπορείς να κάνεις 1000 πράγματα. Έτσι θα έχετε το μυαλό σας. Και τα αυτοκίνητα όλα τα ίδια ήταν. 4 ρόδες έχουν. Απλώς τώρα είναι τα αυτοκίνητα που έχουν μεγαλύτερη τεχνολογία, τεχνοδοσία, είναι πιο γαμιστερά. Πώς να σας το πω πιο ελληνικά να το καταλάβετε. Τα πάντα αλλάζουν πάνω στον πλανήτη. Γίνονται πιο όμορφα, η ζωή γίνεται χειρότερη γιατί ο άνθρωπος δεν μπορεί να επιβιώσει, γιατί παίρνει μια φορά λεφτά το μήνα και εξοδεύει 10. Άλλο είναι αυτό το κομμάτι και άλλο είναι αυτό που λέω εγώ. Μην χτυπάς εδώ το τραπέζι, γιατί κάνουμε θόρυβο και ακούνε διαφορετικά ο κόσμος. Για πες μου τώρα, Λεωνίδα, τι άλλο θα μας πεις? Τι θέλετε να σας πω από τις εμπειρίες? Καλά. Νίκο, έχουμε κάτι άλλο? Καμία ερώτηση? Μπορείτε να γράψετε και εσείς εσείς τα έχετε μάθει από 6 κανακατοτά, είστε για αρκετές δεκαετίες μέσα στα chat του Πολατίδη, στο YouTube, στο Facebook, τα μαθαίνετε όλα, γιατί σας κάναμε πάρα πολλά βιντεάκια, όλα τα βιντεάκια μας είναι εκπαιδευτικά, στέλνουν μηνύματα και ό,τι λέει ο Πολατίδης, και εγώ δεν είμαι κανένα λουλούδι και εμένα να με φιλτράρετε και εγώ λέω πράγματα τα οποία είναι κάπως έτσι, κάπως αλλιώς, γιατί όταν έχουμε να κάνουμε με τόσο κόσμο, με τον νόμο, γιατί εγώ δεν είμαι κρυμμένος κάπου, βγαίνω ζωντανά και μιλάω μαζί σας. Εσείς είστε πίσω από ένα κουτί και πολλά ευχαριστώ σε όλους τους φίλους που με στέλνετε κρασιά, με στέλνετε χαλβά, με στείλανε τις προάλλες την Καθαρά Δευτέρα. Ο άλλος λάδια από την Κρήτη, από τα νησιά, από παντού. Μην ξοδεύεστε αυτά, η αγάπη σας όσο μπορείτε να είναι πιο μικρό το δώρο που με στέλνετε. Δεν χρειάζεται να με βάλεις εσύ τώρα που με έβαλες 2 ντενεκέδες λάδι. Να με έβαζες 1 κιλό λάδι, το ίδιο αξία έχει για μένα. Δεν θα κάνω εμπόριο, με έστειλε 40 κιλά λάδι. Πού να το... Εμπόριο δεν κάνουμε. Και άμα δεν λέει η γυναίκα μου λάδι, θα πάει να αγοράσει. Εσύ πούλα το και πάρ' τα λεφτά. Εγώ είμαι ευχαριστημένος από τα μικρά δώρα. Τα μικρά κάνουν τη διαφορά. Τι λέει κανένας, πόσο χρονών θες να μην... Δεν κατάλαβα έτσι. Από το Τωρίνο είναι αυτός. Με εμπειρία Τώρα από και το... στο Μιλάνο. Ναι, δεν πειράζει. Έχω πελάτες εγώ όμως παντού. Έχω φίλους. Κοίταξε, οι φίλοι μου στο εξωτερικό είναι πάρα πολλοί. Εμένα με αγαπάνε στη Γερμανία, στην Αυστραλία, στην Αμερική, παντού. Έρχονται το καλοκαίρι που έρχονται αυτοί. Αυτοί τους λένε Λαζογερμανούς, τους λένε
Όμως δεν είναι έτσι. Αυτοί είναι 2 φορές πιο Έλληνες. Εκεί, άμα ακούσεις μουσική, εγώ επειδή πάω στις επιχειρήσεις μου έξω, αν δεν πάω σε ένα ελληνικό μαγαζί, γιατί δεν έχει καφέ, φραπέ εκεί δεν έχει. Πρέπει να πας σε τέτοια μαγαζιά. Και όταν συναντάς αυτούς τους ανθρώπους, ρε φίλε, ακούσουν μια κουβέντα ελληνική, σταματάνε. Τους λείπει η Ελλάδα. Κανένας δεν ήθελε να φύγει. Αναγκαστήκαν να φύγουν, να βρουν μια τύχη, να κάνουν μερικά χρήματα, να έρθουν στο χωριό τους να κάνουν ένα σπίτι, να φτιάξουν τη ζωή τους πιο όμορφα. Σαν την Ελλάδα δεν υπάρχει. Απλώς τους εκμεταλλεύεται η Ελλάδα. Άμα σε δίνεις ένα 700 ευρώ και 1000 ευρώ, μπορείς να ζήσεις. Ούτε για ανεκδότη. Πάρε 20 ευρώ την ημέρα, 30 να ζήσεις. Πώς θα ζήσεις? Να πάω κουλούρια. Εσύ μη κοιτάς που είσαι τεχνίτης, πας τους περνάς ένα μηχάνημα εκεί, τους τρως. Κοροϊδεύεις τις γριές και τους παππούδες. Όχι, δεν το κάνεις αυτό. Είσαι καλό παιδί. Έχεις χρυσά χέρια και βγάζεις λεφτά. Εγώ, φίλε Γιώργο, γυρνάω ανά την Ελλάδα και διορθώνω καταστάσεις που όντως κάποιοι πήγαν και τους κοροϊδέψαν τους ανθρώπους, δυστυχώς. Με αποτέλεσμα να έχουν μεγάλο πρόβλημα και τα έξοδα τους να είναι τρελά. Γι' αυτό βρίσκομαι και σε διάφορα μέρη συνεχώς. Χαιρετίσματα στη Λαμία. Πάμε Λαμία. Στη Λαμία, είναι ωραία η Λαμία. Εκεί έχουν βγάλει ένα θησαυρό στη Λαμία και μπράβο τα παιδιά και μπράβο την ομάδα. Έχουμε και το πύργη τώρα. Η πύργη εδώ πέρα ή η πύργη κάτω? Γιατί έχουμε και πύργους εδώ στην Κοζάνη. Βγάζει και ωραία μήλακη. Μάγκες, βρήκαμε χθες πολύ χρυσό και το πήραμε σε 1 ώρα. Μπράβο ρε Μάγκες, καλοφάγωτα. Έτσι. Γιατί δεν το είπες αλλιώς? Φέρτε μας και εμάς μια χούφτα. Ξέρουν εκείνοι. Θα μας φέρουνε? Άμα θέλουνε, ξέρουνε. Σαν να πώς σε βρουν στη δράμα, δώσε διεύθυνση. Διευθύνες δεν δίνουν. Δεν δίνεις διεύθυνση? Όχι. Άρε Μίλτο. Καλησπέρα Χρόνη, καλησπέρα Γιώργο. Άρε Ευθυμιάδη. Γεια σου Γιάννη, γεια σου Χρήστο. Τεμέτερον. Γεια σου όλα τα παιδιά, γεια σου όλα τα αγόρια, σε όλα τα κορίτσια, σε όλο τον πλανήτη. Πώς έλεγε ο Καραμαλής? Ελληνίδες, Έλληνες. Ελληνίδες, Έλληνες. Και τις Ελληνίδες και τους Έλληνες. Έτσι. Κατάλαβες? Καλησπέρα στη Θάσο. Θάσο είναι ωραία. Έχεις πάει στην Παναγία? Άκου. Εδώ λέει πες μας κάποια ιστορία για την Ξάθη. Έχεις κάποια ιστορία, λέει ο Μάκης. Ναι. Πες καμία ιστορία για την Ξάθη. Ξέρεις τίποτα για την Ξάθη? Κάτι λίγα ξέρω. Για πήρα, εσύ δράμα Ξάθη κοντά είσαι. Ναι, απλά έτυχε να μου την πει ένας φίλος ο οποίος ερευνούσαν μια δουλειά. Δυστυχώς ο δρόμος ήταν πολυσύγνωστος που ήταν σε σπίτι. Πιο αργά θα μιλάς για να σ' ακούνε. Και λόγω κίνησης και φασαρίας και κόσμου που περνούσε δεν μπορούσαν να την κάνουν τη δουλειά. Με αποτέλεσμα να φύγουν. Αυτό το κάνανε. Φλόρινα, εσύ μίλα. Φλόρινα, Εύβοια, μίλασε. Από ό,τι μου είπαν νύχτα πήγανε, κάναν τη δουλειά. Δεν μπορούσαν να την κάνουν τη δουλειά και φύγανε. Και την άλλη μέρα που γυρίσανε, παιδιά, τα λεφτά ήταν στον τοίχο και πού? Από την εξωτερική πλευρά. Βρήκαν ένα κενό μεγάλο και ήταν ένα καλύγραμμο κενό, δηλαδή δεν έγινε τυχαία, κάτι μέσα το ποτέ. Κοίταξε εδώ πως βρήκε λίρες αυτός. Έκλεψε ένα κοσμοτοπολείο γεμάτο λίρες. Εύκολο λέει ήταν. Δεν σκάψαμε πολύ. Τολμήσαμε πιο πολύ λέει. Μπράβο ρε αδελφέ εσύ. Γάτα. Ρε. Μυτιλίνη μου. Εκεί πήγε ο πατέρας μου στον Εφήλιο. Τα παιδιά άλλα ανεβαίναν στο βουνό και άλλα τα έπαιρνε η Βασίλισσα. Για να μην τα πάρουν οι αντάρτες και τα ανεβάσουν πάνω στο βουνό. Παιδομάζωμα που ήτανε. Άλλα φύγανε έξω, άλλα μέσα. Τι γινόταν για εκείνα τα χρόνια. Και όλο μιλούσε ο πατέρας μου για τη Μυτιλίνη. Παπαζής Ηλίας. Ρε τα μήλα που παίρνεις είναι καλά. Γεια σου Άρχοντα Γιώργο. Γεια σου ρε. Γεια σου ρε Ηλία μου, χαμογελαστό παιδί. Έχεις έρθει στο Γουμένιτσα, έχεις έρθει. Πολλά λένε. Έχω έρθει ρε αδελφέ, δεν έχω έρθει. Τι λες εσύ, να μην ήρθα? Γουμένιτσα. Παντού ρε έχω πάει. Όχι για να ψάχνω μόνο λίρες.
και πόσα μέρη δεν έχω πάει στην Ελλάδα. Καλησπέρα από τα ιστορικά Φάρσαλα με τον ωραίο το Χαλβά, τον Ξακουστό. Τι Χαλβάς είναι αυτός? Ο Χαλβάς αυτός είναι διαφορετικός από τον Χαλβά που ξέρουμε. Δεν είναι ο Χαλβάς που ξέρουμε που γίνεται από ταχίνι. Είναι καλός Χαλβάς. Ναι. Εγώ πάω όταν έχετε ένα πανηγύρι εδώ, εκεί έρχονται αυτοί από τα Φάρσαλα και παίρνουμε από εκεί και με στέλνει και κανένας. Στείλε ρε και κάνα χαλβά από τα Φάρσαλα να φάμε τώρα, να ανέβει λίγο το ζάχαρο γιατί πολύ με έπεσε. Αστέρια είναι τα μήλα, Γιώργο, αστέρια είναι. Τώρα θα κάνω μια εξαγωγή, περιμένω το άλλο το Ραμαζάνι που έχουν, να διώξω κανένα 300 τόνους να τελειώσω. Για να γλιτώσω με αυτά τα μήλα. Αυτά είναι καταραμένα τα μήλα, με κουράζουνε. Τα ξυντηρούμε τόσο καιρό μες στα ψυγεία, τα φτιάχνουμε, τα κάνουμε, μας φάγανε οι εργάτες, μας φάγανε τα εργατικά. Γρεβενά έχω έρθει, έχω παίξει και μπάλα στα Γρεβενά, Περσός Γρεβενών. Εκείνο το γήπεδο που ήταν κοκκινόχωμα, δύσκολο γήπεδο. Τι θέση έπαιζες? Σέντροφορ. Τι θα παίζα εγώ, μόνο σέντροφορ, μόνο μπροστά, εγώ εκεί. Δυναμίτης. Καλύτερη άμυνα είναι η επίθεση. Τότε το ποδόσφαιρο ήταν πιο καθαρό. Τώρα είναι πολύ βρώμικο. Τότε ήταν βρώμικοι οι διαιτητές, μην μπερδεύεσαι. Ότι οι διαιτητές με 2 πιάτα μπριζόλες, εγώ ένα φίλο, του τάιζε εδώ από το προφήτη Ηλία. Κωστάκη, εδώ είσαι. Πόσες μπριζόλες τους έδινες και τους λάδωνες στους διαιτητές? Μαφία. Για λίρες αν ήρθα στα Γρεβενά. Όλοι λένε ότι με εμένα έχουν βρει λίρες σε διάφορα μέρη στην Ελλάδα. Ακούστε παιδιά. Ο Πολατίδης ήρθε εδώ, ο Πολατίδης έρθει και τώρα κόλλησε και η γλώσσα μου. Πού να προλάβω να πω ένας Πολατίδης? Μακάρι να γινόμουν να πήγαινα παντού. Όλοι πιστεύουν και είναι φίλοι του Πολατίδη. Όντως ο Πολατίδης έχει αρκετούς γνωστούς. Φίλους δεν έχει τόσους πολλούς. Γνωστούς έχω πάρα πολλούς και εσείς ξέρετε καλύτερα τον Πολατίδη από όλους, γιατί με βλέπετε κάθε μέρα στο YouTube και στο Facebook. Τώρα ελάτε και στο TikTok να δυναμώσουμε, γιατί είναι κάτι καινούριο, κάτι ωραίο. Θα το δουλεύω τώρα λίγο στο μυαλό μου. Βλέπω ότι γίνεται. Δεν μπορεί να είναι παντού. Και όπου ακούτε ο Πολατίδης βρήκε λίρες, δηλαδή τι θα κάνουμε τώρα, αγοράσουμε τη Νέα Υόρκη? Εδώ που δεν έχουμε να πάρουμε και τσιγάρα αύριο μεθαύριο, γιατί τα πετάμε λίγο στο TikTok, κάνω μάχες, θα πρικίσω τα κορίτσια και τα αγόρια εκεί μέσα. Τι πιστεύεις για τη Μαγνησία? Τι να σας πω ρε παιδιά, τώρα άμα πιάσω θα δικήσω όλα τα άλλα τα μέρη. Όλα τα μέρη έχουν τη δικιά τους ιστορία και τους δικούς του ήρωες, τους δικούς του κλέφτες από την αρχαιότητα ως σήμερα, όπου υπήρχε δράση στον Εφήλιο, όπου υπήρχε κατοχή με τους Γερμανούς, με τους Ιταλούς, με τους Βουλγάρους. Κατακτητές περάσαν πάρα πολύ από την Ελλάδα. Και στην Οθωμανική Αυτοκρατορία κρύβονται μεγάλοι θησαυροί, και στη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, στη Βυζαντινή και στην αρχαιότητα. Η γη κάθε μέρα από μία άτυχη στιγμή ή από μία τυχερή στιγμή βγάζει κάποια πράγματα. Υπάρχουν κάτω ολόκληρες πόλεις, γι' αυτό λέμε στη Θεσσαλονίκη πόλη κάτω από την πόλη. Η γη ξέρει να κρατάει καλύτερα τα μυστικά από όλους εμάς, διότι έχει πολύ αγάπη για την ανθρωπότητα, γι' αυτό κατοικούμε εδώ πάνω. Τον αγάπησε τον άνθρωπο, ο άνθρωπος δεν αγάπησε τη γη και την τραβάμε τα νεφρά της, παίρνουμε τα νερά της, τη χέζουμε κάθε μέρα, παίρνουμε τα υλικά της, χτίζουμε σπίτια, τα πάντα, όλα από τη γη, ζούμε από τη γη. Άμα θυμώσει η γη θα χαθούμε κι εμείς. Όσο είναι φιλόξενη και όσο αγαπάει αυτούς τους ανθρώπους που προσπαθάνε κάθε μέρα να την καταστρέψουν, όχι εμείς οι απλοί άνθρωποι, αυτοί που είναι οι ηγέτες, αυτοί που θέλουν να πάνε την ανθρωπότητα μπροστά, που θέλουν να έχουμε μία ασφάλεια και μία ηρεμία πάνω στη γη. Γιατί εμείς μακάρι να μπορούσαμε να αλλάξουμε τα πάντα. Τα πάντα τα αλλάζουν αυτοί που έχουν χρήματα, η μασονία, οι 7 αδελφές όπλων και οι 5 αδελφές ενέργειας. Αυτοί θα κάνουν κουμάντο τον πλανήτη. Ούτε οι υπουργοί, ούτε οι προέδροι, ούτε ο καθένας ένας από αυτούς. Είναι όλοι διορισμένοι.
Πώς δουλεύει σε μια υπηρεσία εσύ, έχεις προεστάμενο και εφεστάμενο. Μπορεί να δουλεύει ο εργαζόμενος, όμως κουμάντο κάνει ο προεστάμενος και από αυτόν κάποιος άλλος πιο πάνω και κάθε έτσι. Αυτός που βάζει τα λεφτά κάνει κουμάντο. Εγώ όταν έχω μια επιχείρηση, κουμάντο κάνω εγώ. Εγώ πληρώνω, εγώ τα καταστρέφω, εγώ τα δημιουργώ, όμως τα πληρώνω. Έτσι είναι και αυτή η μασονία. Αυτοί βάζουν τα λεφτά τους, ελέγχουν τα πάντα, παρακολουθούνται τα πάντα πάνω στον πλανήτη και μην βγάζετε εσείς φίλοι μου που έχετε κινητά και βάζετε μέσα ότι βρήκατε κάποιο αρχαίο νόμισμα. Δεν απαγορεύεται, απαγορεύεται η πώληση. Όμως μην τα βάζετε εκεί μέσα, γιατί άμα σας βρούνε με ναρκωτικά ή μπάτσι, θα σε πούνε τι είναι αυτά, έλα εδώ, ή αν σε βρούνε με ένα μηχάνημα, γι' αυτό πρέπει να τα δηλώσετε όλοι. Στο Υπουργείο Πολιτισμού και Αθλητισμού. Είναι πολύ καλό, δεν φακελώνει κανέναν, είναι συνεργάσιμο, για να είσαι νόμιμος, να τους γράφεις όλους κανονικά εκεί που πρέπει. Να έχεις την άδεια κατοχής, να το έχεις στο αμάξι σου, να το έχεις στο σπίτι σου, να έχεις αυτό το εργαλείο που θα σε κάνει τη ζωή πιο όμορφη και να κάνεις το χόμπι σου. Όσοι θέλετε να βγάλετε και ειδικές άδειες παραλίας, θα απευθυνθείτε στην εφορία αρχαιοτήτων της τοπικής εφορίας που θέλετε να ψάξετε. Εσύ για τη Χαλκιδική στη Χαλκιδική, εσύ για τη Ρόδο στη Ρόδο, εσύ για την Κρήτη στην Κρήτη. Έτσι το λέω για να το καταλάβετε. Στην Αττική όπου θέλετε. Εγώ που είμαι από την Έδεσα θα απευθυνθώ στο δικό μου χώρο και θα πω θέλω σε αυτά τα 5 σημεία να ψάξω. Παίρνω και μία άδεια έρευνας και πηγαίνω και ψάχνω. Όλα να είστε νόμιμοι. Και όσοι θέλετε να ζήσετε πιο δύσκολα την εμπειρία, την παρανομία, δεν είναι κακούργημα, είναι πτέσμα. Κακούργημα είναι είτε έχεις μηχάνημα είτε δεν έχεις μηχάνημα. Όταν πουλάς αρχαία, σου λέει ένας, τον πιάσαμε λέει και τον κατασκέσαμε το αμάξι. Γιατί είχε και μηχάνημα. Είχε αρχαία παιδιά. Καταλάβατε. Και μετά και δικαστήριο να γίνει είναι πτέσμα. Δεν είναι κακούργημα. Κακούργημα είναι όταν έχεις αρχαία. Πόσες φορές έχω μελανιάσει να το λέω. Είτε έχω μηχάνημα είτε δεν έχω μηχάνημα. Εγώ άμα έχω στην αποθήκη μου τώρα 3 γάλματα ή νομίσματα, θα έρθουν αυτοί, θα βρούνε. Τι έχεις, έχεις και ένα όπλο που κυνηγάς στην καραμπίνα και εκείνο παράνομο. Έχεις ένα μηχάνημα και εκείνο παράνομο. Έχεις και ένα μαχαίρι, έχεις και ένα τσεκούρι, έχεις και ένα τέτοιο, όλα παράνομα. Σας τα έχω πει 1000 φορές τα ίδια, δεν θα λέω. Κουράστηκα και μου τα γράφετε εδώ δυστυχώς. Εγώ διαφωτίζω όλο τον κόσμο με αυτά που ξέρω εγώ. Θα είστε και λίγο πονηροί, δεν θα είστε θύματα. Όλα τα χρυσά, με κουρδίζουνε λίγο. Τα βρήκες, λέει, άσε και λίγα για μας. Μπράβο, ρε αδελφέ. Έχω, λέει, μια πεταλούδα άλλος. Τι λέτε, δηλαδή, αυτό είναι το ωραίο με αυτά εδώ, που σε κάνουν έτσι και γελάς. Τι λέει. Έχετε γαμηθεί στο φαΐ. Έχεις δίκιο, αδελφέ. Αυτός τα τρώει όλα. Αυτός είναι πιο χοντρός από μένα. Πίστεψέ με, εγώ μπροστά του είμαι στυλάκι. Τώρα κάνω και διατροφή, θα κάνω ένα κορμί. Φτιάχνω τώρα παρήγγυλα κάτι κρέμες, κάτι πούδρες, κάτι τέτοια. Θα φτιαχτώ, θα γίνω αλάνινα. Θέλω γκόμενα το καλοκαίρι. Τι άμα. Εγώ και το χειμώνα θέλω όμως. Δεν υπάρχει το καλοκαίρι, είναι πιο εύκολος. Τι λέει ο άλλος. Καλησπέρα, καλησπέρα ρε αδελφέ, καλησπέρα. Δεν έχω βρει ούτε ένα σημάδι. Φίλε μου, ή δεν τα βλέπεις ή... Για κράτα τους δυνατά έτσι στο chat. Μίλα συνέχεια, λέγε συνέχεια για να μην έρχομαι εγώ και τους δυναμώνω. Εσύ, τι κάνω λάθος. Έχεις πάει σε κάποιο μέρος το οποίο δεν έχει σημάδια. Πού πάω εδώ, ή δεν μπορείς να τα δεις. Εδώ με γιατί βλέπει, και αυτό θέλει εδώ δεν με βλέπει, κάποια εμπειρία. Νίκο, εδώ καλά είμαι, Προσωπικά εγώ όταν ένας φίλος με πήγε σε ένα σημείο που είχε σημάδια, περνούσα από πάνω τους και δεν έβλεπα τίποτα. Απολύτως. Και γυναίκα μου λέει, εγώ πάω, μου λέει, έχεις περάσει, λέει, ξέρεις πόσα. Και γύρισε και μου τα έδειξε εκεί που εγώ απλά έβλεπα πέτρες και τίποτα άλλο. Ούτε όπλο, λέει. Το όπλο δεν να το κάνεις. Εσύ μίλα, λέγε καμία ιστορία. Πες τι θέλεις να πεις, τι σε λένε, τι σε ρωτάνε. Διάφορα ρωτάνε. Φλάμπορ, λέει, Κώστας, και εδώ σε βρίσκω. Φλάμπορ, ψάχνουμε. Τι έγινε ρε πολύτιμος. Καλησπέρα.
Καλησπέρα, καλησπέρα παιδιά, καλησπέρα. Πόλεμο στο Φλαμπούρι. Ξέρεις που είναι. Πρέπει, δεν ξέρω τι είμαι εγώ, Αϊστάιν. Και δεν βρίσκουμε τίποτα. Κοίταξε να δείτε τι γίνεται. Θα κοιτάτε μέσα στις στίβες με πέτρες. Είναι μια καλή απόκρυψη. Θα κοιτάτε δίπλα στα ποτάμια που να ενώνεται το ποτάμι με ένα μονοπάτι. Εκεί κοντά μπορεί να κρύβεται κάτι. Αν έχει και μια γέφυρα και εκεί κοντά. Αν έχει ένα παλιό μήλο, γιατί οι μήλοι ήταν συνήθως μέσα στα ποτάμια. Εκεί μπορεί να κρύβονται. Οι μιλονάδες ήταν τα σούπερ μάρκετ της εποχής σήμερα που έχουμε τα σούπερ μάρκετ. Αυτοί οι μήλοι πήγαιναν εκεί με ένα κάρο, αλέθαν τα σιτάρια και αφήνανε μία λίρα. Αν δεν είχαν λίρες, αφήνανε γέννημα. Το γέννημα είναι που γινόταν αλεύρι. Αυτός πάλι το πουλούσε στο αλεύρι και έκανε νταλαβέρι και έβγαζε λεφτά. Έτσι τα σκέφτεστε. Ποιος μπορεί να είχε λεφτά? Τότε ο κόσμος ζούσε χωρίς κράτος, ζούσε με τη θρησκεία. Κοντά σε εκκλησίες, στην ευρύτερη περιοχή, όχι μέσα σε εκκλησίες να τις γκρεμίζουμε. Η εκκλησία είναι ένα κομμάτι και κοντά που μπορούσαμε να κρύψουν και δεν χάνονται. Ποιος χριστιανός πάει γκρεμίζει μια εκκλησία? Φοβάται. Και έτσι μπορεί να κρύψανε. Σε παλιά σερβικά νεκροταφεία ή αγγλικά ή γαλλικά ή γερμανικά που υπήρχαν πάνω στα βουνά μονομασίες. Είναι ένας χώρος που δεν χάνεται ποτέ. Πολύ σωστή η ερώτηση αυτή που έκανε ένας φίλος. Να κάνουμε ένα κόμμα του Χρυσοδύρων. Έχω κάνει ένα τραγούδι του Χρυσοδύρα. Αχταλεύω, αχταλεύω και τα λίρα Σαραεύω. Αν βρήκατα θα πέρωσα και φεύγω, πουλί μου. Να το ακούσετε. Τότε που το έβγαλα αυτό το τραγούδι, μου το έγραψε ο Χάρης ο Αγκριτίδης. Ένα μεγάλο ευχαριστώ. Πολύ ωραίο τραγούδι για όλους τους Χρυσοδύρες. Όμως είχε κορονοϊό και δεν χορέψε κανένας. Κλειστή ήταν η Ελλάδα 2 χρόνια και μετά δεν το έδωσα σημασία. Και προχθές είμαι με ένα φίλο πολύ ωραίο πόντιο τραγουδιστή. Μάλλον ήταν 3 φίρμες των ποντίων τραγουδιστές. Μ' αγαπάνε, μ' αγκαλιάσανε, φάγαμε, ήπιαμε όλοι εκεί. Είναι αλλιώς. Εγώ με τους πόντιους είμαι πολύ δεμένος, αγαπάω ρε παιδί μου όλους τους Έλληνες, όμως με τους πόντιους είμαι διαφορετικός. Θέλω να ρωτάει θησαυρό μέχρι πόσο βαθιά μπορεί να τον εντοπίσεις? Ανάλογα την επιφάνεια. Άμα είναι 1 λίρα, άμα τη βάλεις στους 70 πόντους δεν μπορώ να τη βρω. Αν είναι 1 κάσα και στα 2 μέτρα μπορώ να τη βρω. Αν είναι ένα καζάνι και στα 5 μέτρα μπορούμε να τη βρούμε, στα 4, στα 3, ανάλογα τι σκουπίδια έχει και σε ποιο χώρο είναι. Γιατί τα μηχανήματα δεν μπορούν να διαπεράσουν μεταλλικά αντικείμενα και να πάνε πιο κάτω. Πρέπει να βγαίνει το κάθε... Εδώ πέρα υπάρχει τώρα ένα σίδερο και από εδώ κάτω είναι οι λίρες. Το μηχάνημα θα δει εδώ πάνω το σίδερο. Δεν μπορεί να διαπεράσει το σίδερο να δει εδώ κάτω αν έχει λίρες. Δηλαδή για να το καταλάβετε. Εδώ έχω τσιγάρα, εδώ θα γίνει τέτοιο, θα με το χάσει. Ούτε και το νερό. Αυτή είναι 1 κάσα λίρες. Αυτή εδώ. Εδώ πάνω είναι ένα σίδερο. Το μηχάνημα δεν μπορεί να χτυπήσει εδώ. Θα το κάνω λίγο. Αυτό είναι το ποινίο. Θα χτυπήσει εδώ και δεν μπορεί να διαπεράσει να στείλει VLF ή παλμικό, να στείλει να πάει κάτω και να πάρει πίσω επιστροφές. Θα μείνει στο πρώτο. Πρέπει να βγει εκείνο και μετά να πάει πιο κάτω. Θα κάνω βιντεάκια μεγάλα στο κομμάτι αυτό σε ένα πίνακα. Εκεί θα σας δείξω περισσότερα, γιατί έχω και περισσότερο χρόνο, γιατί άργησα γιατί έκανα ένα κατάστημα μεγάλο τώρα στη Γερμανία και χρόνο θέλει και δουλειά θέλει. Έχουμε μπλέξει με πολλές δουλειές. Εγώ Χρυσοδύρας είμαι. Εσείς με κάνατε μεγάλο έμπορα γιατί στέλνετε τους φίλους σας, τα αδέλφια σας, παίρνετε μηχανές. Πόσα μηχανήματα πήρες? Εγώ έχω 2. Από ποιον τα πήρες? Από σένα. Γιατί δεν παίρνεις από άλλον? Κοροϊδό είμαι. Γιατί? Πώς να είδες εμένα χθεσινό? Είσαι μάγκες δηλαδή. Φίλε μου την πάτησα και βάλα μυαλό. Λίρες όμως δεν βρήκες. Και τι να κάνω? Θα βρω. Πότε θα βρεις ρε? Στο μέλλον. Από το κάνω τοξικός όπως κάνει ο άλλος που λέει δεν υπάρχουν λίρες. Αυτός τα ξέρει όλα. Κατάλαβες, δεν υπάρχουν λίρες. Αυτός εδώ ξύπνιος, δεν υπάρχουν λίρες. Προχθές μια γυναίκα, να σας δώσω να καταλάβετε πώς τις πουλάνε τις λίρες. Κουβαλάει και φέρνει 10-10, 8-8, 5-5. Με έχει φέρει πάνω από 100 λίρες.
Τι θα τις κουβαλάει, όλες μαζί 1000 να πουλήσει, τι τις έχετε. Και η γυναίκα 75 χρονών. Το μυαλό της είναι πιο έξυπνο από ένα παιδάκι. Πάει χαλάει 20 λίρες, κάνει τη δουλειά της, παίρνει 9-10 χιλιάρικα, ξαναπάει πουλάει ξανά. Το φιλαράκι μου από την Καλύβη, το Άκης, Τι ο λέει? Παπαδόπουλος. Τεμέτερον παιδάς. Το ξέρεις? Βέβαια. Από πού είναι? Είναι από την Καλύφη της Δράμας και ο μπαμπάς του, ο Μιχάλης, είναι αυτός που... Δεν θα χτυπάς εδώ, κάνει τέτοιο και μετά ακούνε το τραπέζι, δεν θα χτυπάς. Και ο μπαμπάς του, ο Μιχάλης, έχει σηκώσει πάρα πολύ ψηλά τον πολιτιστικό σύλλογο του χωριού και ακόμα Χριστίνα, συνεχίζει... να πληρώσει ο κύριος, κάνει διαφήμιση για πολιτιστικά, για τέτοια, κάτι πρέπει να αφήσει. Εδώ μας βλέπουν χιλιάδες κόσμος. Ξέρεις πόσο έχουμε τώρα εδώ? 240 έχουμε στο τέτοιο και άλλους 200 εδώ και άλλους 700 εδώ. Από 10 δευτερόλεπτα που θα σε ακούσουν, λέγε, έλα. Εγώ, Πες. φίλε, Πες για το φίλο μου. Το καλό το αναγνωρίζω και θα το λέω πάντα. Το κακό δεν το λέω, αλλά το καλό το διαφημίζω. Πρέπει να διαφημίζετε το καλό. Κοιτάξτε να δείτε, όλοι οι άνθρωποι που ασχολούνται με συλλόγους και βάζουν ψυχική δύναμη και στηρίζουν και να μείνει η παράδοση, να βγει έξω κάτι καλό, να μείνουν οι παραδοσιακοί χωροί. Τι κάνετε, χορούς κάνετε εκεί? Ναι, υπάρχει και σχολείο και για μικρά παιδιά και για Μπράβο. μεγάλους. Για όλους αυτούς ένα μεγάλο μπράβο. Οι άνθρωποι αυτοί πρέπει να βρίσκονται και λάθη να κάνουν. Θα έρχεται μία άλλη καινούργια γενιά, θα διορθώνει και θα προχωρήσει. Να μην χαθεί αυτό, γιατί το χρειάζεται ο τόπος. Χρειάζεται αυτούς τους ανθρώπους. Εγώ βλέπω πως στείλουν τα πανηγύρια, μορφωτικοί σύλλογοι από ομάδες για να βγάλουν 5 φράγκα, να μπορούν να κρατηθούν στο χωριό τους οι ομάδες, να παίξουν ποδόσφαιρο, γιατί δεν μπορούν να πληρώνει ένας πρόεδρος για τις ισίες εκείνο, και το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο πρέπει να έχει ζωή, γιατί όλα τα παιδιά χαθήκαν οι αλάνες, τουλάχιστον να μην χαθούν και τα χωριά, να έχουν ένα γηπεδάκι, να το συντηρούν, να παίζουν μπάλα. Ορίστε, εδώ τι γίνεται. Τι λέει? Φιλαράκι ο Λεωνίδας, το καλύτερο παιδί. Ρε, σ' αγαπάει αυτός, σ' αγαπάει. Φιλαράκι καλό, πολύ καλό φιλαράκι. Άστα αυτά και πες που θα βρω χρυσό. Φίλε, εκεί που θα βάλεις. Τώρα είσαι τοξικός. Γιατί είμαι τοξικός? Εσύ γιατί δεν βάζεις να πάει να βρεις και ψάχνεις τον άλλον? Μα άμα έχω χρυσό θα πάω να το βάλω κάτω να πούμε για να το ξαναβρω. Μα αφού το έχω ήδη. Έχεις? Θα έρθω εγώ να το ψάξω, που έχω πιο δικά μηχανήματα από τα δικά σου, καλύτερα. Λες? Σίγουρα. Θα χαρώ Ρε, πολύ. κάνεις τόσο ωραίο χιούμορ, χοντρέγα μου, τον πελάσω γάμο. Δεν έχει μια ώρα που το γνώρισα. Δεν πιστεύετε. Παιδιά. Μπορεί να είναι πελάτης, εγώ πρώτη φορά το βλέπω. Να, στο σταυρό που φοράω. Παιδιά, λόγω χρόνου επαγγελματικών δραστηριοτήτων και άλλα χόμπι, δεν είχα χρόνο να έρθω να γνωρίσω τον Γιώργο ποτέ. Και τα μηχανήματα που έχω πάρει από τον Γιώργο, τα έχω πάρει μέσω τηλεφωνικής παραγγελίας. Λοιπόν, τώρα έκατσε μια δουλειά εδώ στην πόλη του Γιώργου στην Έδεσα και ήρθα και πήρα τηλέφωνο και λέω πρέπει να έρθω στο κατάστημά σου να σε γνωρίσω. Και έτσι ήρθα και γνωριστήκαμε με τον Γιώργο. Γεια σου Κωνσταντίνο. Σωτήριος. Χρόνια πολλά και στη Θεσσαλονίκη, χρόνια πολλά σε όλη την Ελλάδα, στο εξωτερικό, παντού. Πάνω απ' όλα να έχουμε υγεία, πολύ τύχη και να μπορούμε να επιβιώσουμε, να αλλάξει λίγο ο κόσμος. Σιγά σιγά τώρα έχουμε προβλήματα, έφτασε το πετρέλαιο και η βενζίνα κοντά στα 2 ευρώ να είμαι. Αν χτυπήσει το μηχάνημα 90 τι σημαίνει? Κοιτάξτε να δείτε, όταν είναι ένα μέταλλο μπορεί να είναι ασήμι. Όταν είναι μεγάλη επιφάνεια όπως έχει στο δίσκο, μπορεί να είναι ένα αντικείμενο και να είναι και σίδερο, θα το πιάσει ψηλά, ή ένα κουτί. Το 90 όταν ψάχνουμε ένα μικρό μπιπ, γιατί το κάθε αντικείμενο στη γη έχει τη δικιά του επιφάνεια, δηλαδή αυτό το δαχτυλίδι το δικό μου έχει την επιφάνεια αυτήνα. Άμα βάλω αυτό το καφέ έχει άλλη επιφάνεια με το κούνημα. Πρέπει να καταλάβουμε το μικρό στόχο από το μεγάλο στόχο. Αυτά τα έχω κάνει σε πίνακες, να μπείτε μέσα στο YouTube, στο Facebook, στο TikTok τώρα, στο Instagram. Έχω κάνει πάρα πολλά βίντεο που τα εξηγώ το κάθε ένα τι ακριβώς μπορεί να είναι.
να παρακολουθήσετε, να μάθετε. Τώρα, γιατί πρέπει να έχουμε ένα πίνακα να τα δείξουμε σωστά. Θα κάνουμε περισσότερα γιατί ο κόσμος έμαθε αρκετά από εμάς. Εσύ έμαθες από μένα τίποτα? Πάρα πολλά. Τι έμαθες, για πες μου, κάτι καλό? Πάρα πολλά, τα πάντα. Καταρχήν να έχω υπομονή, να μην έχω τη σκέψη ότι πήρα μηχάνημα, θα πάω να βρω κάτι. Πολλά, πάρα πολλά. Έμαθε πολλά αυτός. Εγώ γιατί δεν μαθαίνω από τον Πολατίδη τίποτα? Αυτός ο Πολατίδης αντί να με πάει μπροστά, με πάει πίσω. Καλά που είναι αυτός ο Χρόνης. Ευτυχώς που με τον έστειλε ο Θεός και τον έχω μέσα μου και μ' άλλαξε τη ζωή. Μετάσκεψη αίματος έκανα. Χρόνης θα γράφει αύριο εδώ μέσα. Τηλέφωνο επικοινωνίας για παραγγελία. Στο Πολατίδης Group μέσα άμα μπείτε έχει τα πάντα. Ό,τι χρειάζεστε. Έχει τα τηλέφωνα στην αρχική, σε κάθε σελίδα υπάρχουν τηλέφωνα. Ώρες λειτουργία είμαστε από τις 9 το πρωί ως τις 10 το βράδυ. Μέρες λειτουργίας, όχι αργίες, και Σάββατο ως τις 6. 6 κλείνουμε, τι ώρα κλείνουμε εδώ? 5 ή 6, 6 κλείνουμε. 6 ώρα μόνο το Σάββατο. Όλες τις άλλες μέρες ως τις 10 το βράδυ. Μπορείτε να μάθετε τα πάντα, να ρωτήσετε πληροφορίες. Εδώ τα παιδιά θα σας εξυπηρετήσουν τα πάντα. Ευχαριστώ η Ειρήνους. Και Λέβη 23 τον κορίτσι μας αυτό. Αυτή είναι TikToker. Γεωργάρα, πες μας μια ιστορία με τον Αλή Πασά. Έχω κάνει βιντεάκια με τον Αλή Πασά. Είναι να κάνουμε μια εκπομπή με ένα κανάλι. Δεν έχω χρόνο, τους πάω συνέχεια πίσω. Εκεί υπάρχει ένας μεγάλος θησαυρός. Μπορεί να αλλάξουμε και σύνορα. Και θα είναι συνεργασία δύο κράτη. Δεν βρέθηκε ο μεγάλος θησαυρός του Αλή Πασά. Κάποιο μέρος από τον θησαυρό του Αλή Πασά πήγε στην οικογένεια Εψιλάντη που δημιούργησαν την Εθνική Τράπεζα. Και η Βοηβόδα είναι ένα μικρό χωριό που είχε ο Αλή Πασάς. Έχει πολλή ιστορία, όμως όταν μιλάμε για τέτοιους μεγάλους θησαυρούς είμαστε πολύ μικροί εμείς να τους ανακαλύψουμε. Όμως να τους ερευνήσουμε είναι κάτι που θα μας ταξιδέψει, θα το ζήσουμε. Η εμπειρία, η αδραλίνη, όλα ανεβαίνουνε, μας αρέσει, το χαιρόμαστε. Είναι σαν να κάνουμε, λέει ο άλλος, κάνει σεξ. Αυτό είναι ανώτερο από το σεξ. Πώς είσαι καψούρης με κάτι και δεν περνάει ο έρωτας, έτσι είναι να είσαι ερωτευμένος με ένα μεγάλο θησαυρό. Και ας μην τον βρίσκεις, τον ελπίζεις ότι θα τον βρεις. Και η ελπίδα δεν πεθαίνει η ελπίδα. Η ελπίδα πεθαίνει τελευταία. Δεν πεθαίνει ποτέ η ελπίδα. Δεν πεθαίνει ποτέ. Η ελπίδα πάει με ελπίδα. Για που λένε ότι υπάρχει μια σπηλιά με χρυσά άλογα, πιστεύεις στέκει? Με πράσινα άλογα μπορεί να υπάρχει. Αυτός ο Ελεύθερος Ευθυμιάδης. Μια σπηλιά με χρυσά άλογα. Πράσινα άλογα σίγουρα, τώρα χρυσά άλογα δεν ξέρω, αδελφέ. Ωραίο πάντως. Δεν θα βρεθεί ποτέ, λέει, ο θησαυρός του Αλή Πασά. Λογικό ακούγεται, γιατί αυτός ήταν ένας πανούργος, ένας έξυπνος άνθρωπος. Θα είχε φτιάξει το δικό του λιμέρι. Ήτανε και τα λεφτά του, ξέρετε, ήταν ο μόνος Πασάς που δεν τα φτιάχνε σε ρασέτια, δηλαδή μόνο σε τούρκια και γλώσσια και τέτοια. Τα φτιάχνε αυστριακά, τα φτιάχνε σε πολλές χώρες για να ήταν διαφορετικός, του άρεσε ο πλούτος. Είχε το διαχειριστή, που ήταν επίσης πολύ μεγάλη γάτα. Τι γνώμη έχετε για τα μηχανήματα Minelab? Είναι πολύ καλά μηχανήματα τα Minelab, είναι μια αξιόλογη εταιρεία, αδελφέ μου. Απλώς είναι και για φυσικό χρυσό. Είναι για την Αυστραλία πολύ καλά. Εμείς εδώ στα Βαλκάνια θέλουμε καλύτερα μηχανήματα. Καλά μηχανήματα. Όλα τα μηχανήματα υπόνοιμα να δουλεύουν, να σας αντιπροσωπεύουν, γιατί υπάρχουν και άλλοι. Δεν είναι μόνο ο Πολατίδης σωστός επαγγελματίας. Άσχετα άμα ορμάν όλοι, ρίχνουν πέτρες στο δέντρο που έχει καρπούς. Όμως βλέπετε, εγώ από ένα μικρό χωριό έγινα ο πιο γνωστός, όχι στην Ελλάδα, στον κόσμο. Η εταιρεία Metal Detector, Gold Detector έφτασε παντού. Υπάρχουν πλαστικά κυβότια που
θα είναι γεμάτα. Εντάξει τώρα, αυτά εδώ πέρα τώρα, τα μηχανήματα, να σας πω κάτι τώρα. Κάποια μηχανήματα, παλιά λέγανε δεν μπορούν να περάσουν το δέρμα, δεν μπορούν να περάσουν το καουτσούκ. Πάρε το μηχάνημά σου, βάλε ένα δέρμα και βάλε, μην βάζεις 1 λίρα, βάλε 20 λίρες και κούνα τις κάτω από το δέρμα. Και βάλε δέρματα, 4 δέρματα. Θα δεις θα πιάνει το μηχάνημα. Γιατί το δέρμα είναι άψυχο, δεν έχει μεταλλική μορφή. Αν βάλεις από πάνω ένα σιδερένιο κουτί, θα βαρέσει πρώτα το κουτί. Ή βάλτε πίσα, πάλι θα τα περάσει το μηχάνημα. Και όταν θέλετε να ψάξετε ένα θησαυρό, οι λίρες δεν ήταν στις σακούλες από το λιτ, είναι σε κουτιά σιδερένια ή πύληνα. Δεν είχαν πλαστικά κυβότια εκείνη την εποχή. Δεν τα χρησιμοποιούσαν. Το καουτσούκ για τα βαρελάκια που ρίχναν οι Εγγλέζοι, εγώ έχω βρει αρκετά, δεν είχαν όλα λίρες, μπορεί να μην είχε κανένα. Άλλα μέσα είχαν φαρμακευτική περίθραψη, ήταν του υγειονομικού. Είχαν χάπια, ήταν τα ίδια βαρελάκια που νομίζουμε ότι είχαν μέσα χρυσό. Αυτά είχαν μια σύριγγα και τραβούσαν τον αέρα όταν θα φεύγανε. Γιατί πέφτανε με αλεξίπτωτα και ο αέρας μπορεί να τα πήγαινε λίγο μακριά. Γιατί ο άλλος έριχνε 300 κυβότια. Αυτά είχαν μέσα οπλισμό, είχαν στρατιωτικό υλικό και 2-3 κυβότια μπορεί να είχαν χρυσές λίρες. Αλίμον, μπορεί να μην είχε καθόλου, μπορεί να είχε 10 κυβότια. Αυτά πέφτανε σε έναν οργανωμένο στρατό, δεν τα ρίχνανε σ' άλλους. Μπορεί ο αέρας και κάποιον να χάθηκε, κάποιος να το βρει και ένας τσομπάνος. Και συστηματικά μπορεί να είχαν φωτοβολίδες, άλλη φορά είχαν 3 φωτιές αναμένες στο βουνό, περνούσε το αεροπλάνο και τα ρίχνε. Εκεί που γινόταν οι ρήψεις, ήδη από κάτω ξέρανε τι ώρα θα γίνει η ρήψη και τι θα έχει ακριβώς η ρήψη. Ήταν ήδη μαζεμένοι οι ενδιαφερόμενοι που θα παίρνανε κάποια χρήματα να τα τοποθετήσουν πού. Όλα ήταν στα, πώς το λένε, τακτοποιημένα στα πάντα. Τώρα από εκεί πέρα, όταν κάποιος ένας καπετάνιος π.χ. έπαιρνε ένα αριθμό από χρυσές λίρες για να πάει π.χ. να πάρει όπλα ή τρόφιμα και ξέρω εγώ. Σωστά. Και έπρεπε πάνω σε μια μάχη και σκοτωνότανε. Και εκείνη τη στιγμή πριν τη μάχη κοιτούσαν επάνω κάπου να τα κρύψουνε. Και σκοτωνόταν η ομάδα του, εκείνα τα λεφτά υπάρχουν, είναι κρυμμένα. Ο Κώστας λέει εδώ πέρα ότι τα ρίχνει η Βασιλική, η Βρετανική. Ναι, σωστά Κώστα μου, πολύ σωστά. Πολύ σωστά τα λες αγόρι μου. Εσύ τα λες πιο καλά γιατί είσαι πιο ψαγμένος. Υπήρχαν θέσεις που έπρεπε να πέσουν συγκεκριμένες θέσεις. Πολύ σωστά και σε βρίσκω μια χαρά εσένα. Έχουν γίνει και βλέπεις τώρα Ευθυμιάδης Έστρος, τα λέει καλά. Έτσι ακριβώς αγόρι μου. Αρχίστε και διώξτε αυτή την ηλιθιότητα που έχετε στο μυαλό σας και μην είστε παιδάκια και δεν ξέρετε πού είναι η τύχη του κάθε ανθρώπου και πόσα χρόνια θα ζήσει. Κάνεις σχέδια για τον εαυτό σου και δεν ξέρεις. Μπορεί να πας στο βουνό και από μια πλημμύρα να βρεθείς μπροστά σε ένα κυβότιο με σφαίρες, σε ένα κυβότιο με λίρες. Πού ξέρεις τι θα βρεις εσύ. Απλώς πρέπει να συμμετέχεις για να πιάσεις. Για να πιάσεις ένα τζόκερ που είναι πολύ δύσκολο, πρέπει να βάλεις τα λεφτά, πρέπει να θέλει αυτό να κάνει το θέλω σου να θέλει και πρέπει να συμμετέχεις. Εσύ που δεν παίζεις δεν πιάσεις ποτέ. Απλώς μπαλέ 1 ευρώ και να πάθεις τίποτα με 1 ευρώ δεν καταστρέφεσαι. Όχι. Έτσι, να το διαχειρίσεσαι. Όλα με μέτρο στη ζωή. Τώρα θα σε κάνω κι εγώ μια ερώτηση όμως. Αναστήθηκε ο Καράς από το βορρά μέχρι το νότο. Τώρα θα ρωτήσω το χρόνο. Να σ' αγαπώ. Έχεις ακουστά για κάποια βλήματα τα οποία από έξω είχαν νεκροκεφαλή? Ναι, αυτά κοίταξε, δεν είναι μόνο τα βλήματα. Οι αντάρτες, γιατί δεν ξέρανε σε ποιους θα πέσουν και επειδή ήξεραν μόνο τα μεγάλα κεφάλια και αυτοί που ήταν οι διαχειριστές, μπορεί να ήταν απλοί όμως ήταν στη διαχείριση, ήταν στα όνια όπως έχουμε εμείς στο στρατό. Αυτοί ήταν που κάνανε κουμάντο να αγοράσουν όπλα και έξω είχαν νεκροκεφαλές για να μην τα πάρουν οι άλλοι και φύγουν, σου λένε σφαίρες, είναι στρατιωτικό υλικό, είναι να φοβάται. Ο κόσμος δεν ήταν τότε υποψιασμένος και αυτοί δίνανε, μιλάμε πάντα για αντάρτικα, αυτοί δίνανε τη ζωή τους για αυτό που κάνανε. Ήτανε
Ήταν ορκισμένοι κάποιοι άνθρωποι στο κόμμα και ήταν αλλάξει πολλά. Τι θα σου δώσουμε. Ναι, θα με δείτε εκεί, θα είμαι εκεί, παιδιά, ναι. Θα είμαι εκεί, ναι, θα είμαι Αθήνα, ναι, έχετε δίκιο, θα πάω. Όσοι θέλετε περισσότερα και να με δείτε από κοντά, να μην, θα είμαι εκεί. Θα τα πούμε και εκεί, θα κάτσουμε, θα τα πούμε, θα φάμε, θα πιούμε. Τώρα ποιος θα πληρώσει, όποιος έχει τα λιγότερα λεφτά. Αυτό με συμφέρει, κατάλαβες. Το κάρβουνο το περνάει, αδελφέ. Άκου να δεις. Αυτό οι χρυσοδύρες λένε δεν περνάει γιατί πήγαμε κάπου, οι λίρες γίνανε κάρβουνο. Αυτό είναι μια μαλακία. Ο κάρβουνο είναι άνθρακας. Απλώς η ραβδοσκοπία μπερδεύεται με το κάρβουνο. Καλά, η ραβδοσκοπία παντού μπερδεύεται με τα πετρώματα, γιατί η γη συσσωρεύει μέσα και αντικείμενα τα οποία πηγαίναν να γίνουν μέταλλο και δεν γίναν μέταλλο. Πώς να σου το εξηγήσω, θέλει να είσαι μεταλλιολόγος για να το καταλάβεις. Το κάρβουνο, άμα βάλεις κάρβουνο από πάνω, βάλω όσο θέλεις κάρβουνο, πάρε 2 τσουβάλια κάρβουνο και βάλω από πίσω ένα κουτί λίρες. Θα το χτυπήσει. Αυτό, καλή είναι η ερώτηση, να ενημερώνει τον κόσμο. Φίλε μου Γιάννη, και τα δικά μου χαιρετίσματα. Γιάννης Θείος. Ναι ρε αδελφέ, να μην έχει καλό παράδεισο ρε. Σίγουρα ήσουνα και εσύ εκεί μαζί μου, Όλοι πήγαμε. Δεν είχε τέτοιο παιδί, αδελφέ. Αυτοί γεννιούνταν 100 χρόνια. Ήταν για όλους μας φίλε μου στο χωριό μου, ειδικά για μένα, με έχει βοηθήσει τεράστια. Πρώτα σαν συμμαθητής, μετά σαν φίλος και μετά σαν άνθρωπος. Και πάνω απ' όλα σαν χωριανός για το χωριό του. Ο ίδιος ήταν, όλο το χωριό το αγαπούσε. Τέλος πάντων, να έχει καλό παράδεισο, να είναι δυνατοί να το θυμούνται. Ευχαριστώ ρε φίλε μου, ευχαριστώ. Τώρα με στεναχώρεσες πάλι. Περιοχή. Τι να κάνουμε φίλε, και αυτά στη ζωή είναι. Άσε τώρα μιλάμε, ήταν πολλά χρόνια σχολείο μαζί, άλλος άνθρωπος. Να σε δω μια στιγμή, δεν μπορώ. Θα σου βρω θησαυρό και θα πάρω. Θα το πάω ακόμα πιο καλά. Στη Δράμα θα το πάρω και τα αφήσω. Αν είσαι άνθρωπος καλός εσύ κι εγώ. Μπλέρα στον Καράμια είσαι. Καλησπέρα παιδιά. Πού να το πιάσουμε τον Καρά. Στο σύμπλεξ μέχρι πόσο βάθος μπορεί να εντοπίσει έναν θησαυρό. Εδώ σε θέλω μάγκα μου. Ανάλογα το αντικείμενο. Θησαυρός είναι και μια λίρα, θα πάει 30 πόντους. Αν είναι ένα κομμάτι όπως είναι μια κοκακόλα στους 70 πόντους, και αν είναι ένα μεγάλο κυβότιο στο 1,20, και αν είναι ένα καζάνι μπορεί να φτάσει με το μεγάλο δίσκο τώρα που έφερε η εταιρεία Πολατίδης Group να πλησιάσουμε κοντά στα 2 μέτρα. Λίγο δύσκολα, στο 1,70 ναι. Τι μηχάνημα με έχεις πουλήσει ρε? Το καλύτερο. Μου λένε καζάνι. Καλησπέρα στην Κρήτη, Αντώνης. Καλησπέρα παιδιά, καλησπέρα φίλοι μου. Καλησπέρα στη Θήβα, καλησπέρα. Καλησπέρα στην Ιγουμενίτσα, όμορφη Ιγουμενίτσα. Πού είναι η Ιγουμενίτσα, ξέρεις? Και πού ήταν, δεν έφυγε. Δεν έφυγε λες? Οι άλλοι φύγαν και πήγαν από την Ιγουμενίτσα στη Γερμανία να δουλέψουν. Πήγαν στην Αυστραλία. Αυτοί είναι οι Έλληνες που τους λέμε Λαζογερμανοί. Αυτοί όλοι ξεσηκωθήκαν από τις περιοχές γιατί κλείσανε εργοστάσια. Δεν πήγε καλά η δουλειά τους. Απογοητευτήκανε, παλέψαν εδώ πέρα και με ένα γκλήρο, ειδικά αγρότες, κτηνοτρόφοι που βασανιστήκανε, φεύγουνε. Ερημώσαν τα χωριά. Και δυστυχώς φεύγει και νέος κόσμος. Έτσι ακριβώς. Αν αγοράσω ένα ανιχνευτή μπορώ να ψάχνω νόμιμα σε βουνά. Μπορείς, ναι,
και νόμιμα και παράνομα. Ο παράνομος είναι σχετικός. Ο νόμιμος είναι πάλι σχετικός. Ό,τι θέλεις κάνεις, αδελφέ. Καλησπέρα, Σιδερό Καστροσερών. Ηράκλειο Κρήτης, καλησπέρα ρε Γιάννη. Τα μηχανήματα χτυπάνε χρυσό που είναι σκεπασμένο με μόλιβδο. Όχι, θα χτυπήσουν το μόλιβδο. Θα χτυπήσουν πρώτα το μόλιβδο, γιατί το μόλιβδο είναι μέταλλο, το μολύβι δηλαδή. Το χτυπάει πολύ δυνατά και πολύ καθαρά. Αυτοί που έχουν μηχανήματα το ξέρουν. Χαιρετίσματα στον προφήτη Ηλία. Ναι. Αργά το άνοιξα το TikTok σήμερα. 12 και 10 θα κλείσουμε και μετά θα έρθω. Όχι, εντάξει αγάπη μου, εντάξει. Φίλοι μου, σήμερα αργήσαμε λίγο αργά, είστε πάρα πολλοί κόσμος μέσα. Βλέπουμε, φτάνουμε και από εδώ έχουμε κάποια ερώτηση από το Facebook, από το YouTube πάλι. Στο Facebook και στο YouTube θα απαντάμε όλους. Βλέπουν πιο πολλά βιντεάκια αυτοί. Ενημερώνονται πιο καλά. Τώρα και στο TikTok που θα είμαστε πολύ πιο κοντά σας. Γιατί εμείς ήρθαμε σε εσάς. Εσείς κοιτάξτε να έρθετε να γραφτείτε στο TikTok, στο YouTube, στο Facebook για να ενημερώνεστε πρώτοι. Χαιρετίσματα στο χωριό σου εδώ, προφήτης Ηλίας. Ποιος είναι αυτός? Εδώ που λέει, κύριε Κώστα μου. Ηλεκτροκολλήσεις, προφήτης Ηλίας. Καλά, από τότε που έφυγες από το χωριό σου ξέχασες και τους χωριανούς σου, ρε. Δεν ξέρω, μπορεί να λέει. Ηλεκτροκολλήσεις, μπορεί να είναι κάτι άλλο αυτό, ρε, να μην είναι ο προφήτης Ηλίας. Ηλεκτρολύσεις. Άρε Παυλάρα, εσύ είσαι βρε γουρούνι. Εγώ διαβάζω αυτά που είναι πιο φωτισμένα, ρε. Πώς θα σε ξέρω, βρε, άιντε από εδώ απατεώνα. Καλύτερο παιδί, σε μην κοιτάς που σε λέω εγώ απατεώνα, έτσι σου λέω όλους. Ξέρω ρε φίλε μου στην Κρήτη, το Simplex είναι το καλύτερο μηχάνημα και έχει δώσει πάρα πολύ χαρά σε όλη την Ελλάδα. Να είσαι γερός, να το χαίρεσαι ρε αδελφέ στην Κρήτη, γιατί τους κριτικούς τους πάω πολύ, γιατί είναι γνήσιοι άνθρωποι. Γεια σου Μητσιός. Είναι χαμηλά καράτια. Θα πάρεις μια χρυσή λίρα για να σου δείξει σωστά. Το μηχάνημα που πήρες, η αλυσίδα, μπορεί να είναι χαμηλά καράτια και επειδή είναι τρίπια, δεν κρύβανε χρυσές αλυσίδες στο βουνό. Αυτό είναι για παραλία και έχει άλλο πρόγραμμα. Θα πάρεις να βάλεις μια χρυσή λίρα. Θα βάλεις κάτι που είναι χρυσό. Βάλει το σταυρό σου, που είναι 18 καράτια. Που δεν έχει κενά και τρύπες. Σωστή ερώτηση και μπράβο σου. Άρα τι καλό γείτονα έχεις. Γεια σου ρε. Αβραμίδης. Ανέστης. Σέρες. Καλά παιδιά. Κάποιους τους θυμάμαι, κάποιους τους ξέχασα. Αλήθεια είναι ότι έγινα χρυσοθύρας εξαιτίας σου. Λάτρεψα το χόμπι αυτό από τις ιστορίες σου. Μπράβο ρε Κρήτη μου, και σε εύχομαι να βρεις κάτι να γίνει πιο όμορφη η ζωή σου. Να δώσεις και χαρά στους ανθρώπους που είναι δίπλα σου, γιατί αυτός που βρίσκει ένα θησαυρό, τι γίνεται. Και αυτοί που είναι δίπλα του έχουν αξία, περνάνε καλά,
ανοίγει ένα σπίτι, έρχεται φως, θα φτιάξει ένα ξενοδοχείο, θα δώσει και δουλειά σε 5 άτομα, θα κάνεις ένα εργοστάσιο, σε κάθε χωριό μπορεί να βρει και ένας αποτύχει. Καλημέρα και από το Καρπενήσι, Κωνσταντίνος. Κοίταξε, αυτές είναι μικροποσότητες, Γιάννη. Δαχτυλίδια, αλυσίδες, τώρα αυτά είναι μικροποσότητες, τι καράτια είναι, πώς θα πιάνει το μηχάνημα, αλλιώς είναι στο έδαφος, πόσο καιρό είναι. Αυτά είναι κοιμήλια. Πρέπει να πάμε σε εκεί το πρόγραμμα και πάλι δεν ξέρουμε πόσα καράτια. Μπορεί να στο πουλάνε σε ένα για 14 και να είναι 10, να είναι χαμηλωμένα τα καράτια. Ξέρεις πόσοι έχουν δαχτυλίδια και νομίζουν και αλυσίδες ότι είναι 14 καράτια και είναι 12, 11, 10. Γεια σου Στέφανε, γεια σου και στην Έδεσα. Καλημέρα, καλημέρα. Καλημέρα στην όμορφη Κομοτηνή. Τρεις τρύπες, 4 δάχτυλα πάχος. Με ένα μεγάλο βράχο έχουν ερμηνεία, είναι Αντάρτικα. Κοίταξε αδελφέ, αυτοί όλοι που λένε ότι ξέρουν να λύνουν σημάδια, καλά είναι να έχεις ένα μηχάνημα εκεί στην ευρύτερη περιοχή σε μια ακτίνα να ψάξεις, αν δεν είναι οδηπορικό να σε οδηγεί κάπου αλλού, αν υπάρχει κάποιος θησαυρός ή κάποιο προσήμαδο ή κάποιο κομμάτια, θα είναι εκεί κοντά, σε μια ακτίνα. Καλά είναι να γαζώσεις όλο το μέρος, να κάνεις την έρευνά σου και αν βρεις κάτι, καλώς. Αλλιώς μπορεί να είχε εκεί κάποια πράγματα τα οποία να τα μεταφέρανε και να τα πήγανε κάπου αλλού. Τους θησαυρούς τους μετακινούσανε συνέχεια. Μένανε για ένα διάστημα. Είτε ήταν οπλισμός, είτε ήταν θησαυρός ή ό,τι ήταν κρεμμένο, το μετακινούσανε. Γεια σας, πήρα από εσάς το Racer, απλά δεν το έμαθα ακόμα. Ό,τι χρειαστείς φίλε μου. Εδώ τι λέει. Λάτικος. Τι είναι αυτά τα ονόματα, Λάτικος? Λάτικος είναι χωριό. Στη Δράμα. Είναι στη Δράμα Λάτικος. Να το μάθεις και ό,τι θέλεις να μάθεις για το Racer είναι από τα καλύτερα μηχανήματα. Είναι πάρα πολύ ελαφρύ, πάρα πολύ καλό. Θα πάρεις τηλέφωνο μεσημεριανές ώρες που είναι και ιδιοτεχνική και ηλεκτρονική να σε βοηθήσουν περισσότερο ή να έρθεις και εδώ να σε δείξουμε περισσότερα και διάβασε καλά τις οδηγίες. Τι λέει αυτός, λαμαρινάκι απέναντι? Ναι. Δηλαδή? Ξέρω εγώ. Καλημέρα από την Καρδίτσα. Καλημέρα στην όμορφη Καρδίτσα. Μήτσος. Τι γνώμη έχεις για τη ραβδοσκοπία? Θα κάνουμε μια άλλη εκπομπή, θα μιλήσουμε για τη ραβδοσκοπία. Τώρα δεν έχουμε χρόνο γιατί είμαι αρκετή ώρα μέσα στο chat και πρέπει σιγά να μαζευτούμε, να κλείσουμε, γιατί είναι και κουραστικό. Εγώ δεν πάω να πω γίνω πρωθυπουργός στο chat. Αυτό το κάνουμε για να έρθουμε πιο κοντά ο ένας στον άλλον και να αλλάξουμε κουβέντες και να γίνουμε καλύτεροι. Και εγώ να μαθαίνω από εσάς τα ενδιαφέρον που έχετε. Το σύμπλεξ, αν θες να γίνει, άμα θες να γίνεις επαγγελματίας. Γιάννη, το σύμπλεξ είναι ότι καλύτερο υπάρχει. Μην είναι αγώνες, αγόρι μου. Σχεδόν επαγγελματίας είσαι. Γεια σου ρε πουλί μου. Από εδώ κοντά, σε ξέρω αδελφέ. Πύργους. Φίλοι μου, όλοι εσείς, σήμερα έχουμε κάτι, Νίκο, να απαντήσω κάτι άλλο από εκεί. Ένα μεγάλο ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου. Σας εύχομαι να είμαστε όλοι. Κάτσε να διαβάσω το τελευταίο. Απάντησε εκεί που σε φέρει στο παραμύθι σου. Καλά τα λες. Αυτόν κάτω να πέτα τον κάτω τον μπάσταρδο να μου. Έστε διάλογο βλάκα, ήρθες να με πεις εμένα, απάντησες εκεί που σε συμφέρει. Τι δεν με συμφέρει να σε απαντήσω ρε κολοτρυπίδα?
Μαλάκα. Με ποιο μιλάς, με κανένα χαζό ρε μαλάκα, τα ματάκια μου δεξιά-αριστερά πάνε. Πάτα το για να μην ξανανεύει ποτέ, κοντράλισον. Άκου τι λέει, απάντησες εκεί που σε συμφέρει. Σ' όλα απάντησα, ό,τι βλέπω. Τι θα απαντήσω σε σένα, τι θέλεις να είμαι, μουνόπανο, μουνόπανο. Μαλάκα, κολοτρυπίδα, έλα εδώ να σου πω εγώ. Αν με πεις κιόλας, σε μένα ρε μαλάκα άνθρωπος ρε δεν με είπε. Βλάκα, καθυστερημένε. Σ' είπα, δεν είμαι καλό παιδί. Αν με πεις απάντησες εκεί που σε συμφέρει. Πούστηκες ερμηνείες, δεν σηκώνει ο Πολατίδης. Παλιό μουνόπανο. Και βρες το να ποιος είναι αυτό εδώ πέρα το αρχίδυναμη. Μη βρίζεις. Θα βρίζω. Μη βρίζεις Χρόνη. Ο Χρόνης βρίζει, ξέρεις. Μετά τις 12 κυκλοφοράει ο Χρόνης. Πολατίδη, μη μασάσεις τα δεντικούς. Όχι, τώρα ήρθα να μου πει απάντησες, λέει, σε εκείνο που σε συμφέρει. Φίλοι μου, ένα μεγάλο ευχαριστώ. Να έχουμε πάνω από όλους. Κάτσε τώρα, με ζάλισε αυτό το μουνόπανο, με νευρίες. Φίλοι μου Χρυσοδύρες, να είμαστε όλοι καλά, να έχουμε πάνω από όλα υγεία, να έχουμε ένα καλό ξημέρωμα, καλή συνέχεια. Ποια μέρα θα βγούμε πάλι? Την Τρίτη, πάλι εδώ, στο ίδιο σημείο. Τι ώρα βγαίνουμε, κύριε Πρωθυπουργέ? Τι ώρα βγαίνουμε? 9. Κρατήστε το νούμερο 9 η ώρα, κοινοποιήστε το τέτοιο. Πείτε κι άλλους έτσι τοξικούς να γράφουν έτσι μαλακίες, να μου λέει εμένα. Τι έγραψε? Ό,τι θες ρε μαλάκα, είσαι Πολατίδη. Ναι ρε μαλάκας είναι ο Πολατίδης, εσύ είσαι που δεν είσαι ο μαλάκας. Ό,τι θες ρε μαλάκα πολλά. Ευχαριστώ ρε φίλε μου. Ήρθες σε ένα τσάτ να με βρίσεις. Πες μου, τι ανομαλία μπορεί να έχεις και πώς φτιάχνεται η ψυχούλα σου. Ήρθες εδώ, δεν σ' αρέσει το τσάτ το δικό μου, πάνε μπες σε ένα άλλο αγόρι μου. Πάνε μπες σε ένα άλλο που θέλεις. Ήρθες σε ένα τσάτ, άμα είμαι μαλάκας και λέω μαλακίες, γιατί ήρθες? Για πες μου ρε αγόρι μου, μπορείς να με εξηγήσεις? Και μετά μου λένε Πολατίδη να μιλάς πιο... Μου γράφουν οι φίλοι μου από κάτω να είσαι ήρεμος. Ήρθε και λέει, εγώ επειδή δεν σβήνω τα σχόλια και τα αφήνω, λέει, καλά... Δεν ακούγεται τίποτα. Πού είναι αυτός ρε? Ό,τι θες ρε μαλάκα, είσαι Πολατίδη. Δηλαδή τι θέλει να πει ρε μαλάκα, δεν θέλεις να μ' ακούσεις? 3 φορές πιο μαλάκα, 10 φορές πιο μαλάκα, πιο γαμημένος είσαι. Σήκω, φύγε από εδώ πέρα και μην ακούς τον Πολατίδη. Πάνε να ακούς τη γυναίκα σου, σε βάλει να φας μακαρόνια, να σου φτιάξει λίγο κάτι άλλο, να μην σε αρχίσω να είμαι. Εγώ έχω κάνει ένα τσάτ να μαλώνω με τον κόσμο. Εγώ ήρθα να ενημερώσω, λέω είναι εκπαιδευτικά τα βίντεο μου. Εσύ γιατί έρχεσαι και είσαι τόσο τοξικός και τόσο χαζός και προσπαθάς να μαλώσεις με τον Πολατίδη? Ποιανού συμφέροντα εξυπηρετείς? Πέτα τον άρα. Κάτω να μην μπορεί να ξανάρθει. Πουτσα. Ναι τώρα δηλαδή αφού είμαι μαλάκας. Δηλαδή τι να τον πονάμε? Με λέει 3 φορές μαλάκα. Αφού δεν σ' αρέσει αυτό το κανάλι, γιατί έρχεσαι, τράβα. Πάνε, πλένε καμιά κιλότα, ηλίθιε. Με ζύμου θα τα βάλεις. Φόρα και κάνα σουτιάν στο κεφάλι να. Μα ο άνθρωπος ήταν... Ναι, μα δεν θέλεις να ακούσεις τον Πολατίδη. Λες ότι λέω μαλακίες, ότι είμαι μαλάκας. Μετά θα σε βρίσω. Ο άνθρωπος δεν ακολουθεί το κανάλι, γιατί η ερώτηση που έκανε, άμα ακολουθούσε το κανάλι, θα ήξερε ότι είναι εντελώς άξιο. Δεν ακολουθεί το κανάλι, δεν μπορώ όπως εγώ να με λέει μαλάκα, να με λέει παραμεθατζή, τι με είπε. Δεν σε ενοχλώ, δεν σε αρέσει αυτό το κανάλι, σήκω φύγε. Εμείς θέλουμε ανθρώπους να τους ενημερώσουμε. Και τους είπαμε, δεν είμαστε τόσο καλά παιδιά και λάθη να κάνουμε. Έλα κάνε εσύ μια εκπομπή να ενημερώσεις σωστά. Τι είμαστε δημοσιογράφοι? Φίλοι μου Χρυσοδύρες, να έχουμε ένα καλό βράδυ. Πάντα θα υπάρχουν άνθρωποι. Μπορεί και το παιδί αυτό να είναι καλό παιδί και τζάπα πιαστήκαμε στη φασαρία τώρα. Και μπορεί να είναι κανένας άξιος, κάτι άλλο δεν κατάλαβα εγώ τι ήθελε να πει, να μην απάντησα κάτι που έστειλε. Όμως δεν σ' αρέσει ένα κανάλι, μην βρεις, φύγε. Εγώ έχω να κάνω τώρα εδώ μέσα, έχω 2.500 άτομα. Έχω άλλους από το TikTok 250. Μπορεί να πέρασαν 3.000. Συνέχεια είχα 250. Μπορεί να περάσουν άλλες 3.000 από το YouTube, άλλοι 4.000 από το Facebook, από το Instagram. Με τόσο κόσμο και στο καθένα μέρος μιλάω διαφορετικά. Να έχουμε ένα καλό ξημέρωμα φίλοι μου, πάνω απ' όλα υγεία, καλές έρευνες, πολύ τύχη.
Τώρα το καλοκαίρι. Να προσέχετε που ανεβαίνετε στο βουνό. Υπάρχει δασαρχείο, θα υπάρχει πυροσβεστική, θα είστε υποψιασμένοι γιατί πάνε για φωτιές. Να κινηθείτε έξυπνα. Γεια σας.